Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Απόψε είναι Τετάρτη, 3 Ιουλίου του 2024. Ένα από τα λάθη που έκανα προχθές ήταν ένα διπλό λάθος. Είπα ότι ο πρώτος παγκόσμιος πόλεμος ξεκίνησε το 2012. Διπλό λάθος. Ήθελα να πω ότι ο πρώτος Βαλκανικός πόλεμος ξεκίνησε το 1912 για να έρθω στη συνέχεια στην απελευθέρωση του Σιδεροκάστρου και των Σερών. Εν πάση περιπτώσει, το έχω αναλύσει το πράγμα. Όταν τοποθετείς στο μυαλό σου κάποια πράγματα τα οποία πρέπει να πεις και ταυτοχρόνως προγραμματίζεις να πεις και το επόμενο και το μεθεπόμενο, τότε μπαίνει σε δεύτερη προτεραιότητα αφού που σκέφτηκες πρώτο, γιατί έχεις τα επόμενα να προγραμματίσεις στο μυαλό σου και έτσι γίνονται τα λάθη. Και μην νομίζετε, θα δείτε μετά υπάρχει ένα μηχάνημα που λέγεται AutoCue. Το χρησιμοποιούν στα τηλεοπτικά πλατό, όπου δεν λες τίποτα από του κεφαλιού σου. Σου έχουν μπροστά την οθόνη, δεν καταλαβαίνεις ότι ο άλλος διαβάζει αυτά που λέει. Στα δελτία ειδήσεων γίνεται μόνον αυτό. Και έτσι σου ετοιμάζει η διεύθυνση ειδήσεων τα κείμενα, σου τα βάλουν στη σειρά, προηγούνται συσκέψεις, τι θα υποθεί πρώτο, τι δεύτερο, τα διαβάζεις, είσαι προετοιμασμένος και μετά, εννοώ νοηματικά να ξέρεις τι θα τονίσεις, τι δεν θα τονίσεις, και μετά όταν μπαίνεις στο δελτίο ειδήσεων, ειδικά στα δελτίο ειδήσεων, τότε αρχίζουν και τρέχουν μπροστά σου τα γράμματα, τα διαβάζεις χωρίς να φαίνεται ότι τα διαβάζεις και νομίζει ο τηλεθεατής ότι εδώ δεν έχουμε AutoCue, παιδιά, και έτσι δεν δικαιολογούνται τα λάθη, εξηγούνται για πώς γίνονται τα λάθη. Λοιπόν, είχαμε, νομίζω και σήμερα, τελειώνει σήμερα, μια πολύ σημαντική ένα πολύ σημαντικό συνέδριο του Economist για την ειρήνη και την ασφάλεια, εδώ νομίζω κάπου στο Λαγονίσι. Το 28ο του Economist. Συμμετέχουν πραγματικά μεγάλες προσωπικότητες από όλο τον κόσμο. Ήρθε και ο Αμπτουλάχ Γκιούλ, ο πρώην Υπουργός Εξωτερικών της Τουρκίας, πρώην Πρόεδρος, Πρωθυπουργός και Πρόεδρος, ναι, και Πρωθυπουργός και τώρα και Πρόεδρος, και μετά τον έβγαλε από την πρίζα ο Ερντογάν. Από την Κεσάρια τον κατηγορούν ορισμένοι ότι και αυτός και η γυναίκα του ότι είναι Αρμένοι εκτουρκισμένοι, οι εχθροί του, παρότι είναι στην τετράδα που ίδρυσε το ΑΚΠ. Είναι αλήθεια ότι πάντα είχε πιο μετριοπαθείς θέσεις από όλους τους άλλους, χωρίς να σημαίνει ότι δεν υποστηρίζει τις θέσεις της Τουρκίας. Εν πάση περιπτώσει, εκεί είπαν διάφορα. Ενδιαφέρον έχει ο Ράντεφ, ο πρόεδρος της Βουλγαρίας, που στην ουσία αναγκάστηκαν να πίνουν τα μπουκάλια με το ξινό νερό οι δικοί μας για να χωνέψουν οι υπέρμαχοι του πολέμου στην Ουκρανία, ο οποίος είπε ο πόλεμος στην Ουκρανία είναι λάθος και είναι λάθος η πολιτική της Δύσης. Και είδα σήμερα, προσέξτε, η Ντόρα τι είπε, επανέλαβε αυτό που είπε ο Καραμανλής, ότι δεν έπρεπε να εμπλακούμε έτσι στον πόλεμο, έπρεπε να επιδιώξουμε ένα συμβιβασμό επί τη βάση των συμφωνιών του Μίνσκ. Ποιος? Η Ντόρα Μπακογιάννη, που ο Κυριάκος Μητσοτάκης είναι βασιλικότερος του βασιλέως. Αυτός δεν θα πληρώσει τίποτα. Η Ελλάδα θα πληρώσει από αυτές τις θέσεις του, και είχαν πιθανότατα μέσω τηλεδιάσκεψης και τον Υπουργό Εξωτερικών της Ουκρανίας, τον Κουλέμπο, ο οποίος είπε ορισμένα πράγματα, θα τα πούμε όταν έρθει η σειρά του. Εκεί μίλησε και ο δικός μας, ο κύριος Γεραπετρίτης. Για να βάλουμε το πλαίσιο που βρισκόμαστε τώρα και τις προοπτικές που διανοίγονται, θα κάνω μια περιγραφή της κατάστασης και θα αναφέρω από τώρα ότι πριν από λίγο διάβασα τι είπε, θα το πούμε παρακάτω, τι είπε ο Ερντογάν στη συνάντησή του με τον Πούτιν. Μίλησε με βεβαιότητα ότι θα γίνει, καταρχάς λέει, θέλω γρήγορα να μου παραδώσεις το πυρηνικό εργοστάσιο στη Μερσίνα και πάμε με ταχύς διαδικασίες
για το εργοστάσιο, πυρηνικό εργοστάσιο το δεύτερο στη Συνόπη και το τρίτο στην Ανατολική Θράκη. Αυτά και πόσα άλλα. Και λέει ότι, λένε οι Τούρκοι αναλυτές τώρα, ότι αυτά που συζητήσαν για τη Συρία, πώς θα εκδιώξουν την Αμερική από εκεί, ο σύμμαχος Ερντογάν, πώς θα εκδιώξουν την Αμερική από την περιοχή ανατολικά του Εφράτη που είναι με τους Κούρδους, και θα πάει σε 5-4 μέρες, μετά από εκεί θα πάει στο Αζερβαϊτζάν, στη Σύνοδο Τουρκικών Κρατών, να δούμε αν θα καλέσουν το ψευδοκράτος και αν θα το αναγνωρίσει κανένας, και μετά θα πάει στην Ουάσιγκτον. Και μετά την Ουάσιγκτον θα πάει με τον Μητσοτάκη στη Λευκοσία, σε απόσταση αναπνοής ο ένας από τον άλλον. Ενώ λοιπόν, να δούμε ποιο είναι το πλαίσιο τώρα. Το αναφέραμε, αλλά με αδρές γραμμές θα το ξαναπούμε. Ακούστε, ο κόσμος οδεύει στην λεγόμενη πολυπολικότητα. Μετά την κατάρρευση της Σοβιετικής, πριν την κατάρρευση της Σοβιετικής Ένωσης, είχαμε τον διπολικό κόσμο. Η Κίνα ήταν στον κόσμο της, δεν απασχολούσε κανέναν, διότι προσπαθούσε να λύσει τα δικά της προβλήματα. Είχαμε την Σοβιετική Ένωση και το Σύμφωνο της Βαρσοβίας και τις ΗΠΑ και το ΝΑΤΟ. Υπήρχε ένας διπολικός κόσμος, υπήρχαν και οι λεγόμενοι αδέσμευτοι, ο τρίτος κόσμος, που έπαιζαν από εδώ και από εκεί. Εν πάση περιπτώσει, υπήρχε μια ισορροπία. Αυτό στον κόσμο ονομάστηκε αυτή η περίοδος από το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο μέχρι την κατάρρευση της Σοβιετικής Ένωσης, ήταν ο λεγόμενος ψυχρός πόλεμος. Ψυχρός ξεψυχρός, πάντως υπήρχε μια ισορροπία. Με την κατάρρευση της Σοβιετικής Ένωσης, οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής, βασικά οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής, το ΝΑΤΟ είναι ένα μέρος της στρατηγικής της Ουάσιγκτον, επικράτησαν στον κόσμο. Ήταν η μοναδική δύναμη. Είπαμε, βασικά όπλα των Ηνωμένων Πολιτείων της Αμερικής είναι, εκτός από τις ένοπλες δυνάμεις και τον ισχυρότατο στόλο. Ο στόλος των Ηνωμένων Πολιτείων της Αμερικής δεν είναι μόνο στόλος, είναι δεκάδες χιλιάδες πεζοναύτες και είναι χιλιάδες αεροσκάφη. Δεν ξέρω αν είναι χιλιάδες, πάντως είναι πολλές εκατοντάδες πάνω στα αεροπλανοφόρα και αλλού. Όλα αυτά είναι πολεμικό ναυτικό, με το οποίο οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής και με εκατοντάδες βάσεις σε όλο τον κόσμο έχουν. Άρα η στρατιωτική ισχύς είναι το ένα στοιχείο με το οποίο επέτρεπε τις ΗΠΑ μετά το 1991 να είναι η κυρίαρχη δύναμη στον κόσμο. Το άλλο είναι το δολάριο, το άλλο είναι η τεχνολογία και η λεγόμενη ήπια ισχύς, η οποία ήπια ισχύς επιβάλλεται και με τα λεγόμενα καταναλωτικά πρότυπα. Εν πάση περιπτώσει, αυτή η ιστορία λοιπόν, από τότε που ο πολυδιαφημισμένος Κίσιγκερ, του δώσαν και Νόμπελ Ειρήνης, αντί να σαπίσει σε μια φυλακή, είχε τη φαϊνή ιδέα να μεταφέρουν οι ΗΠΑ όλη την παραγωγική τους βιομηχανική δραστηριότητα, αλλά και υψηλή τεχνολογία στην Κίνα. Και έτσι δημιούργησαν οι ίδιες οι ΗΠΑ το αντίπαλο δέος που θα κληθούν να αντιμετωπίσουν μέχρι το 2030. Το 2030 θα υπάρχει ισορροπία μεταξύ της Αμερικής και της Κίνας σε κάποιους τομείς. Διαβάζω ότι δημιουργούν ένα πολεμικό ναυτικό που θα μπορούσε να πει κανείς ότι είναι περίπου ίσων δυνατοτήτων με αυτόν των ΗΠΑ, η Κίνα. Εν πάση περιπτώσει, άρα εκ των πραγμάτων εμφανίστηκε τρίτος πόλος. Ο δεύτερος πόλος, η Ρωσία, επί Γέλτσιν δεν υπήρχε, υπήρχαν μόνο τα πυρηνικά, αλλά δεν υπήρχε το πολιτικό υποστατικό, θα έλεγε κανείς, το οποίο θα μπορούσε να διαχειριστεί αυτό το τεράστιο δυναμικό πυρηνικό όπλο. Με την άνοδο του Πούτιν η Ρωσία ανασυντάχτηκε, αναδιοργάνωσε το κράτος, την οικονομία και τις ένοπλες δυνάμεις, εξυγχρόνισε και το πυρηνικό οπλοστάσιο, οπότε άρχισαν ήδη να εμφανίζονται, είπαμε, ο ένας ήταν ο πόλος της ΗΠΑ, δεύτερος η Κίνα, μπήκε στο παιχνίδι και διεκδίκησε το ρόλο της Ρωσία και τον απέκτησε, είναι ο τρίτος πόλος.
Έχουμε λοιπόν στη συνέχεια την υποήπειρο που λέγεται Ινδία, με πολλά προβλήματα, αλλά και αυτή εκ των πραγμάτων, με 1,5 η πολυπληθέστερη χώρα στον κόσμο, και αυτή θα είναι ένας πόλος. Έχουμε τη Βραζιλία, μια πολύ μεγάλη χώρα. Δείτε τι στοιχεία, τα πληθυσμιακά, τα οικονομικά, την τεχνολογία, την αμυντική βιομηχανία της Βραζιλίας, για να αντιληφθείτε αυτό που λέω. Είναι μια χώρα που σταδιακά μπορεί να τη χαρακτηρίσει κανείς μεγάλη χώρα. Από μεσαία σε μεγάλη. Άρα άρχισε να κλονίζεται λοιπόν η παντοκρατορία των Ηνωμένων Πολιτειών της Αμερικής και να δημιουργούνται συνθήκες και προϋποθέσεις για έναν πολυπολικό κόσμο. Έχουμε αυτή τη στιγμή 4 πολεμικά μέτωπα σε εξέλιξη. Τα 3 σε εξέλιξη, το ένα είναι υποβόσκον. Το ένα είναι ο μεγάλος πόλεμος στην Ουκρανία, το δεύτερο είναι στο Ισραήλ, που και αυτό μπορεί να μετατραπεί σε μεγάλο πόλεμο δυνητικά. Αν δηλαδή έχουμε πόλεμο με τη Χεσβολάχ, έχουμε τις δηλώσεις σήμερα τη ζείτε του Ιράν, θα γίνει ένας μεγάλος πόλεμος και αυτό. Το Σουδάν, που και εκεί πεθαίνουν άνθρωποι, αλλά δεν τον νοιάζει κανένα, γιατί δεν απειλούνται συμφέροντα των μεγάλων δυνάμεων. Και το τέταρτο είναι το υποβόσκον μέτωπο στην νότια Συνική θάλασσα, στην Ταϊβάν, στη Βόρεια Κορέα, στην Κορέα, στις Φιλιππίνες. Αυτό εδώ το σύμπλεγμα, εκεί είναι το τέταρτο υποβόσκον μέτωπο. Από την πορεία των 3 μετώπων, αλλά και το τέταρτο, πραγματικά όταν κλείσουν αυτά, και υπό την προϋπόθεση ότι δεν θα ανοίξουν άλλα, όταν κλείσουν αυτά τα μέτωπα θα μπορούμε να δούμε πώς σχηματοποιείται αυτός ο λεγόμενος πολυπολικός κόσμος. Στοιχείο του πολυπολικού κόσμου είναι και οι BRICS, που τώρα νομίζω έχουν 11 κράτη, ξεκίνησαν 5, είναι 11 και είναι καμιά 20 στον προθάλαμο να γίνουν μέλη. Είμαστε λοιπόν σε αυτόν τον κόσμο. Προσέξτε τώρα, σε αυτόν τον κόσμο, τον πολυπολικό κόσμο, η Τουρκία διεκδικεί να είναι ένας ισχυρός πόλος, προσέξτε, όχι τριτοκλασσάτος, ισχυρός πόλος σε αυτόν τον νέο κόσμο, που θα συνομιλεί ισότιμα με τη Ρωσία, την Κίνα, την Ινδία, τις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής και όποιον άλλον, ισότιμα. Και πού στηρίζει καταρχάς έχει τέτοιο σχέδιο, εθνικό σχέδιο. Πού το στηρίζει αυτό? Το στηρίζει στον Οργανισμό Τουρκικών Κρατών, που μπορεί να γίνει κάποια στιγμή και αμυντική συμμαχία, με κέντρο την Τουρκία και με κινητήρια δύναμη την αμυντική βιομηχανία της Τουρκίας, κρατήστε το αυτό, στον μουσουλμανικό κόσμο, ή αν θέλετε σε μέρος του μουσουλμανικού κόσμου, γιατί υπάρχει και ο αραβικός κόσμος που δεν το δέχεται αυτό, αλλά υπάρχει η Μαλαισία, υπάρχει το Πακιστάν, όλους αυτούς τους έχει αρπάξει ο Ερντογάν. Η Αφρική, τα έχουμε πει αυτά, και υπάρχουν και οι χώρες που προέκυψαν από τη διάλυση της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας, στις οποίες είτε δια της σκληρής ισχύος, παρουσία στρατού δηλαδή, Κωσυβοπαίδιο, Αλβανία, Σκόπια δεν έχει στρατό αλλά έχει ισχυρούς δεσμούς, είτε δια της ήπιας ισχύος, Ελλάδα, Τούρκοι στα νησιά του Αιγαίου χωρίς βίζα στην ουσία, τα Σύριαλ, η αναπαλαίωση των Οθωμανικών μνημείων, όλα αυτά είναι ήπια ισχύς. Άρα, εδώ η Ελλάδα, που η λέξη στρατηγική εδώ ανακαλύφθηκε. Ο κατά καλόν και καυμένος, μια κορυφαία στρατιωτική προσωπικότητα της αυτοκρατορίας της Κωνσταντινούπολεως, έγραψε βιβλίο στρατηγικών, τον 11ο αιώνα νομίζω, μια κορυφαία μορφή, ο οποίος μάλιστα καταγόταν και από την Νικόπολη του Πόντου, όθεν και η καταγωγή του ομιλούντος, την πραγματικά πανέμορφη Νικόπολη του Πόντου. Λοιπόν, ενώ λοιπόν εμείς ανακαλύψαμε τη στρατηγική, η Ελλάδα δεν έχει εθνική στρατηγική πραγματικά. Δεν έχει. Δηλαδή πρέπει να έχουμε καταρχάς ένα εθνικό σχέδιο. Τι θέλουμε να είμαστε σε αυτόν τον κόσμο? Καταρχάς να αναλύουμε τι θα συμβεί τα επόμενα 5, 10, 15, 20, 30 χρόνια, 1, 2, 3, 5 σενάρια και για κάθε ένα σενάριο ένα σχέδιο. Έτσι, το εθνικό σχέδιο. Και η στρατηγική. Πώς θα
εφαρμόσεις αυτά τα σχέδια. Η στρατηγική στην ουσία είναι ο σχεδιασμός σε βάθος χρόνου. Αυτό είναι απλές οι έννοιες. Μην ακούτε τους καθηγητάδες που σας μπερδεύουν. Ενώ η Ελλάδα λοιπόν που ανακάλυψε και τη λέξη στρατηγική θα έπρεπε να έχει τους καλύτερους στρατηγιστές και καταρχάς να έχει εθνικό σχέδιο και εθνική στρατηγική και τους στρατηγιστές, τα οποία όλα αυτά θα αντικατοπτρίζονταν στις ομιλίες των Ελλήνων Υπουργών Εξωτερικών, και ειλικρινά τώρα θέλω να το πιστέψετε, ποτέ αυτό είναι παγίδα. Αν παρασύρεσαι σε προσωπικές εμπάθειες, τέλος πάντων, και χάνεται η ουσία. Δεν έχω τίποτα με τον Γεραπετρίτη πραγματικά, ούτε με την Ντόρα, ούτε με τον Γιώργο, ούτε με τον Μητσοτάκη, ούτε με τον με κανέναν. Δεν έχω απολύτως τίποτα. Με κανέναν. Δεν είναι προσωπικό το θέμα. Για να μην θεωρήσει κανείς ότι ξέρω εγώ. Κοιτάξτε λοιπόν μεταξύ άλλων τι είπε στην ομιλία του. Τα πήρα όλα, αλλά θα αναφερθώ μόνο στην Τουρκία. Είπε και άλλα. Και να ενταχθεί παρακαλώ η ομιλία του στο πλαίσιο που έκανα τώρα ως εισαγωγή. Όταν υπάρξει κάποιο ατύχημα πάνω από το Αιγαίο, τότε δεν θα υπάρχει βαρ για να το διορθώσουμε. Υπογράμμισε χαρακτηριστικά ο Υπουργός Εξωτερικών Γιώργος Γεραπετρίτης. Το παραπάνω το ανέφερε μιλώντας στο 28ο συνέδριο του Economist για την ειρήνη και την ασφάλεια, σε τραπέζι που αφορούσε, που είχε θέμα γεωπολιτική πόλεμη, ποιες οι προϋποθέσεις για βιώσιμη ειρήνη, και θεματάρα μιλάμε, έτσι. Και τι λέει μεταξύ άλλων? Η υπηρεσία στην πατρίδα είναι να μπορούμε να συζητούμε με τους γείτονές μας. Εάν έλεγες κάτι τέτοιο σε εξετάσεις για τη διπλωματική υπηρεσία, σε έκοβαν κατευθείαν. Κόβεσαι, τράβα να διαβάσεις, να κάνεις μια αναδόμηση του εγκεφάλου σου και ξαναέλα. Η υπηρεσία στην πατρίδα είναι να συνομιλείς με τους γείτονες. Η υπηρεσία στην πατρίδα είναι να υπερασπίζεσαι τα σύνορα, την εθνική επικράτεια και την εθνική κυριαρχία και τα κυριαρχικά δικαιώματα της χώρας και να υπηρετείς τα συμφέροντα του ελληνισμού. Αυτό είναι. Πού τα βρήκατε αυτά? Πού τα βρήκατε αυτά? Ποιος σας τα λέει? Καλά, δεν έχει διευθυντή διπλωματικού γραφείου. Η υπηρεσία στην πατρίδα είναι να μπορούμε να συζητούμε με τους γείτονές μας. Δεν θα συμφωνήσουμε σε όλα, το ξέρουμε. Δεν είμαστε ούτε αφελείς, ούτε εθεροβάμενες. Εκείνο όμως το οποίο πρέπει να έχουμε, και είναι ένα χρέος, πρόσεξε και βαριά λέξη χρέος, και είναι ένα χρέος που έχουμε απέναντι στις επόμενες γενιές, είναι να δημιουργήσουμε τις συνθήκες εκείνες, έτσι ώστε να μπορούμε να συζητούμε, να αποσυμπιέζουμε τις εντάσεις, να δημιουργούμε ένα δρόμο διαλόγου, διπλωματίας, δημοκρατίας. Αυτό, όπως είπε, πράττουμε βήμα-βήμα, χωρίς να έχουμε κάποιες υπερβολικές αξιώσεις. Καλά, αυτοί δεν διαβάζουν ούτε και τι λένε οι πρωθυπουργοί της παράταξης που δημιούργησαν το πλαίσιο για να είναι ο Γεραπετρίτης Υπουργός Εξωτερικών. Τι είπε, να το ξαναδιαβάσω για να δούμε λίγο. Λοιπόν, η υπηρεσία στην πατρίδα είναι να μπορούμε να συζητούμε με τους γείτονές μας. Δεν θα συμφωνήσουμε σε όλα, το ξέρουμε. Δεν είμαστε ούτε αφελείς ούτε εθεροβάμενες. Εκείνο όμως το οποίο πρέπει να έχουμε, και είναι ένα χρέος που έχουμε απέναντι στις επόμενες γενιές, είναι να δημιουργήσουμε τις συνθήκες εκείνες έτσι ώστε να μπορούμε να συζητούμε, να αποσυμπιέζουμε τις εντάσεις, να δημιουργούμε ένα δρόμο διαλόγου, διπλωματίας και δημοκρατίας. Αυτό πράττουμε βήμα-βήμα, χωρίς να έχουμε κάποιες υπερβολικές αξιώσεις. Προσέξτε τώρα, τι είπε ο Καραβαλής ακριβώς πάνω σε αυτό. Υφέρπει πάντα ο κίνδυνος στο όνομα της ύφεσης, των χαμηλών τόνων και των ήρεμων νερών, να δημιουργείται σταδιακά η εντύπωση της αποδοχής της διευρυνόμενης τουρκικής ατζέντας και διεκδικήσεων, άρα βήμα-βήμα, συζήτηση που μας λέει εδώ και εθνικό χρέος είναι ο Γεραπετρίτης, άρα βήμα-βήμα της δημιουργίας προηγούμενου. Άμα τα λες αυτά στο τέλος γίνονται και τετελεσμένα αυτά. Με άλλα λόγια,
η δια της διαχρονικής διολίσθησης έκπτωση πάγιων εθνικών θέσεων που εδράζονται στέρεα επί του διεθνούς δικαίου. Τι να πω τώρα, προσέξτε παρακάτω. Ανέφερε ο κύριος Γεραπετρίτης ότι η Ελλάδα έχει χτίσει μια καλή θετική ατζέντα και τα αποτελέσματα είναι εμφανή στο μεταναστευτικό. Ψέμα. Το μεταναστευτικό, θα δείτε παρακάτω, έχει φτάσει στα χειρότερα επίπεδα από το 2019. Είναι ένα ψέμα αυτό. Μας πιπιλίζουν το μυαλό, είναι όπως έκαναν οι καλόγεροι. Έλεγαν, μα δεν είναι μπριζόλα, είναι ψάρι, και το τρώγαν. Εδώ λοιπόν προσπαθούν να μας πείσουν ότι όλα πάνε καλά με το αυτό που επέλεξαν να συζητάμε, αυτά που μας είπε πριν από λίγο, και μας παρουσιάζουν το ψέμα ως αλήθεια. Θα το δείτε παρακάτω. Λέει, η Ελλάδα έχει χτίσει μια καλή θετική ατζέντα και τα αποτελέσματα είναι εμφανή στο μεταναστευτικό. Ψέμα, το οποίο είναι ελεγχόμενο χάρη στην καλή συνεργασία μεταξύ των δύο χωρών. Ψέμα. Ακόμα στην ανάπτυξη των διαπροσωπικών σχέσεων μεταξύ Ελλήνων και Τούρκων στα νησιά μας, όπου επετεύχθη συμφωνία με την Ευρωπαϊκή Ένωση, έτσι ώστε να απλοποιηθούν οι διαδικασίες και να έχουμε μεγάλο αριθμό επισκεπτών από την Τουρκία. Άλλο ψέμα. Δηλαδή, συγγνώμη, το πρόβλημα είναι η ανάπτυξη διαπροσωπικών σχέσεων μεταξύ Ελλήνων και Τούρκων στα νησιά μας ή τα σχέδια, τα επιχειρησιακά του τουρκικού κράτους που τα δοκιμάζει, τα επικαιροποιεί κάθε χρόνο για να καταλάβει τα νησιά μας, τα οποία συνεχίζουν να υπάρχουν. Αυτό δηλαδή, τι σχέση έχει αυτό με την απειλή? Δηλαδή το ότι έρχονται οι Τούρκοι, μήπως οι Τούρκοι για να το δεχτούν εξυπηρετούν το γενικότερο σχέδιο της γαλάζιας πατρίδας να κάνουν δικό τους το μισό Αιγαίο χωρίς να πέσει μια σφαίρα, και αυτό είναι και ένα εργαλείο? Και πάμε τώρα και το τελευταίο. Και βεβαίως έχουν μηδενιστεί υπερπτήσεις και αερομαχίες πάνω στο Αιγαίο. Γιατί? Διότι οι Τούρκοι δεν μπορούσαν να κάνουν πλέον υπερπτήσεις και αερομαχίες. Λόγω Viper και Rafale, τα έχουμε πει αυτά. Τους εγκλωβίζουμε από τα 200 χιλιόμετρα. Και σου λέει, τι να βγω στο Αιγαίο, λένε στους προϊσταμένους, αφού με έχει σκοτώσει. Για όποιον δεν καταλαβαίνει την αξία αυτών των πραγματικών δεδομένων, λυπάμαι για μας. Λυπάται για μας ο κύριος Γεραπετρίτης. Αλλά το δικό μου χρέος απέναντι στην πατρίδα μου, αυτό υπαγορεύει, αυτό μου υπαγορεύει. Το ατύχημα μπορεί πάρα πολύ εύκολα, όπως μας έδειξε η Μέση Ανατολή, να έχει ένα πολλαπλασιαστικό αποτέλεσμα καταστροφής. Και αυτό είναι κάτι το οποίο δεν θα το θελήσουμε. Δηλαδή όλα αυτά τα κάνουμε για να μην γίνει ένα ατύχημα στο Αιγαίο. Και αν όμως με όλα αυτά γίνεται αυτό που λέει ο Καραμανλής, ότι βήμα-βήμα έχουμε σταδιακή έκπτωση των εθνικών θέσεων που εδράζονται στο διεθνές δίκαιο, τίποτα. Επαναλαμβάνω, σας έκανα μια εισαγωγή στην οποία παρακαλώ και ένα πλαίσιο να ενθέσετε και να κρίνετε το επίπεδο της ποιότητας και την ποιότητα της ομιλίας του κυρίου Γεραπετρίτη, που δεν την κάνει, ξέρετε, σε κανένα μαχαλά, για να χρησιμοποιώ τουρκικές λέξεις, και λόγω νεοοθωμανισμού που μας φοράνε στο φέση, τα βλέπανε ξένοι. Και σου λέω, ρε γαμώτο, αυτή είναι η Ελλάδα, αυτοί είναι οι Έλληνες σίγουρα? Μήπως ήρθα σε κανένα άλλο τόπο και με ξεγέλασαν? Τι να πω, δεν ξέρω. Πάμε να δούμε τώρα τη σκληρή πραγματικότητα. Το πλοίο, αυτό το τελείρι που στρώνει ένα καλώδιο το οποίο το έχει ναυλώσει μια ιδιωτική εταιρεία, θα σας πω ποια είναι, γιατί κάποιοι ρωτούσαν ποια εταιρεία τον ναύλωσε. Αυτό το πλοίο τελικά, όπως προκύπτει από ρεπορτάζ, το Ιταλικό Υπουργείο Εξωτερικών ήρθε σε επαφή και με την Τουρκία και με την Ελλάδα, και εξ αυτού του λόγου ζήτησαν από την Τουρκία και από την Ελλάδα ναύτεξ. Δηλαδή βάλτους να σκοτώνονται οι φίλοι μας οι Ιταλοί. Ξεκίνησε λοιπόν το πλοίο, οι Τούρκοι εδώ πιθανόν ναύτεξ έβγαλαν πρώτοι οι Τούρκοι. Γιατί δεν ξέρω αν το αίτημα για έκδοση ναύτεξ έφτασε ταυτόχρονα. Αν έφτασε ταυτόχρονα, οι δικοί μας αποκοιμήθηκαν. Εάν δεν έφτασε ταυτόχρονα, οι Ιταλοί απευθύνθηκαν πρώτα στους Τούρκους και μετά στην Ελλάδα, να είμαστε δίκαιοι.
Έβγαλε και η Κύπρος ναύτεξ, η Λεμεσός. Οι Τούρκοι έκαναν αντιναύτεξ ή τέλος πάντων δήλωσαν ότι δεν υπάρχει τουρκική δημοκρατία, αυτά είναι ύδατα και κυριαρχικά δικαιώματα του ψευδοκράτους και της Τουρκίας. Έστειλαν, δηλαδή πέρα από την ναύτεξ που δέσμευσαν μια περιοχή από την Κύπρο μέχρι την Κρήτη και τη Ρόδο, έτσι, μέσα σε ελληνική, δυνητικά ελληνική υφαλοκρηπίδα και ΑΟΣ, έστειλαν μετά την κορβέτα να παρακολουθεί και με τη στρατιωτική παρουσία να λέει εδώ είναι δικά μου τα ύδατα, τα χωράφια σε εισαγωγικά. Η Ελλάδα μόλις μπήκε στη δυνητικά ελληνική υφαλοκρηπίδα έστειλε και η Ελλάδα μια κορβέτα εκεί πέρα. Και έχουμε τώρα 2 κορβέτες να παρακολουθούν το τελείρι, να στρώνει. Και εδώ λέει ότι προβληματιζόμαστε πώς θα αντιδράσουμε όταν φτάσουμε στην οριοθετημένη πλέον, διότι άλλο δυνητική και άλλο οριοθετημένη με την Αίγυπτο, αν θα συνεχίσει η τουρκική κορβέτα να είναι εκεί. Διότι αν δεν συνεχίσει, τότε η Τουρκία δεν υπερασπίζεται το τουρκολιβικό μνημόνιο και το υπερασπίζεται η Ελλάδα. Εκεί φτάσαμε δηλαδή. Τι στα άλλα κάνουμε τα στραβά μάτια. Δηλαδή στην υπόλοιπη υφαλοκρηπίδα, στο χάρτη της Σεβίλης, που έκαναν αθλιότητα η Ελλάδα και έστειλε επιστολή στον ΟΗΕ για να μην ανησυχούν οι Τούρκοι, για να λέμε για μας δεν αποτελεί τεκμήριο. Θα τη βρω την επιστολή και θα σας την πω, ο χάρτης της Σεβίλης. Τον αποκηρύξαμε δηλαδή. Είναι αυτό που λένε βάζαμε τα δάχτυλα και βγάλαμε τα μάτια μας, αυτό. Λοιπόν, για να δούμε τώρα τι γίνεται στο θέμα και θα επανέλθω. Κάτσε. Λοιπόν, τις επόμενες ώρες, τα επόμενα 24 ώρα, περιμένουμε να μπει στην περιοχή της οριοθετημένης ΑΟΣ και υφαλοκρηπίδας μεταξύ Ελλάδας και Αιγύπτου. Εκεί να δούμε, δηλαδή νοτίως της Ρόδου και δυτικότερα. Εκεί να δούμε τι θα γίνει. Είπαμε ότι η κορβέτα η τουρκική είναι το Μπάρτιν, το Παρθένιον στον Πόντο που βρίσκεται, στα όρια του Πόντου και της Παφλαγωνίας, και δικιά μας είναι η πυραυλάκατος Γρηγορόπουλος. Τώρα, η εταιρεία Electra TLC SPA είναι αυτή η οποία ναύλωσε το τελείρι. Εντάξει. Τώρα, όσον αφορά την λεγόμενη ελληνοτουρκική προσέγγιση. Η ελληνοτουρκική προσέγγιση έχει υποστεί δοκιμασίες το τελευταίο διάστημα. Λοιπόν, οι δοκιμασίες αυτές είναι οι εξής. Καταρχάς, θα υποστεί την μείζωνα δοκιμασία στις 20 Ιουλίου. Θα βρίσκεται ο Έλληνας Πρωθυπουργός στο Προεδρικό Μέγαρο, όπου θα εκφωνήσει και ομιλία για τη μαύρη επέτειο 50 χρόνια από την κατοχή. 11 χιλιόμετρα βορειότερα θα βρίσκεται ο Ερντογάν, τιμόμενο πρόσωπο, και θα περάσει μπροστά του και στρατιωτική παρέλαση. Εμείς με τι θα πάμε? Με ΣΕΑΤ θα πάμε εκεί? Γιατί δεν κάνουν δική μας ένα πέρασμα τα δικά μας αεροπλάνα? Γιατί? Για να δείξουμε ότι αποδεχόμαστε, οι Τούρκοι κρατούν το νησί με σκληρή ισχύ και εμείς αποδεχόμαστε και πηγαίνουμε εκεί άσφαιροι και άοπλοι? Γι' αυτό που ακυρώσαμε και το δόγμα του ενιαίου αμυντικού χώρου. Εν πάση περιπτώσει, η σκληρή δοκιμασία θα είναι τότε. Τώρα, μία δοκιμασία ήταν η δήλωση του Φιντάν, ο οποίος απείλησε την Κύπρο και την Ελλάδα μετά τη δήλωση Νασράλα. Υπόψη είναι ότι και ο Ερντογάν έκανε αυτή τη δήλωση, απλά δεν μας ονομάτισε. Επίσης, έχουμε της Ναύτεξ που ανέφερα πριν από λίγο. Να πούμε ότι ο Συνειρλίογλου είναι ο άνθρωπος, ο αρχιτέκτονας όλης αυτής της ιστορίας, τουρκολιβικό μνημόνιο, γαλάζια πατρίδα, κυπριακό, αυτόν τον οποίο η Ελλάδα τον προτείνει για γενικό γραμματέα του ΟΑΣΕ, εκεί που βάζουμε το λύκο να φυλάξει τα πρόβατα. Τώρα, όσον αφορά το μεταναστευτικό, όπως αποδείχθηκε με βάση τα στοιχεία του ίδιου του Υπουργείου Μετανάστευσης,
Τον τελευταίο χρόνο υπήρξε η μεγαλύτερη αύξηση μεταναστευτικών ροών στον Εύρο και τα νησιά του Αιγαίου από το 2019. Έτσι, η ελληνοτουρκική προσέγγιση δείχνει να περιορίζεται μόνο στο μηδενισμό σχεδόν των παραβιάσεων του ελληνικού εναέριου χώρου και των υπερπτήσεων των νησιών από την τουρκική πολεμική αεροπορία. Άρα, μας είπε ψέματα και σε εμάς και στους ξένους για το μεταναστευτικό. Αυτά είναι στοιχεία που επικαλείται ο Νίκος Μελέτης στην ηλεκτρονική εφημερίδα Radical. Πάμε λοιπόν. Έχουμε μηδενισμό υπερπτήσεων. Αυτό είναι σημαντικό μεν, αλλά σχετίζεται και με τα προβλήματα της τουρκικής πολεμικής αεροπορίας που είναι αποδυναμωμένη λόγω των ελλείψεων σε ανταλλακτικά και υστερεί σε σύγχρονα και αναβαθμισμένα μαχητικά απέναντι στα ελληνικά Viper και τα Rafale. Ενώ σημαντικός αριθμός μαχητικών είναι απασχολημένος στα μέτωπα εναντίον των Κούρδων στη Βόρεια Συρία και στο Βόρειο Ιράκ. Θετικά όμως λειτουργεί ο μηχανισμός διευκόλυνσης έκδοσης θεωρήσεων. 50.000 Τούρκοι πέρασαν στα νησιά στον Μπαϊράμι τους, τη γιορτή τους. Έχουμε λοιπόν μετά στις 9 Ιουλίου έχουμε την 9 με 11 Ιουλίου τη Σύνοδο Κορυφής στην Ουάσιγκτον και μετά τη συνάντηση αυτή την ιδιότυπη συνύπαρξη στη Λευκοσία. Λέει ο Μελέτης, ο οποίος μιλάει με το ΕΠΕΞ. Η Αθήνα αντιλαμβάνεται ότι ο Ερντογάν αυτή τη στιγμή έχει άλλες προτεραιότητες και διευκολύνεται από την ανάποδα στα ελληνοτουρκικά. Όλοι όμως γνωρίζουν ότι ο κίνδυνος να επανέλθουμε ξαφνικά στην προτεραία κατάσταση δεν έχει φύγει από την ατζέντα και γι' αυτό θα πρέπει να προετοιμαζόμαστε. Αυτό το φωνάζουμε τόσο καιρό. Τώρα όσον αφορά την Κύπρο, ξέρετε υπάρχει ένα σχέδιο του Great, για πώς το λέμε, για να δω, ναι, Great Sea Interconnector. Είναι ένα καλώδιο το οποίο θα συνδέσει το Ισραήλ, την Κύπρο και την Ελλάδα, όπου θα διοχετεύεται ρεύμα είτε προς το Ισραήλ, αυτό θα διασυνδεθεί με τα ευρωπαϊκά δίκτυα και όταν έχει ανάγκη θα διοχετεύεται προς το Ισραήλ, όταν έχει πλεόνασμα το Ισραήλ, για παράδειγμα από τις ανανεώσιμες, και η Κύπρος την ημέρα που έχει πλεόνασμα θα μπορεί να στέλνει είτε στο Ισραήλ είτε στην Ευρώπη όπου υπάρχει ανάγκη και μετά να το ανταλλάσσει τη νύχτα που δεν έχει με τον ήλιο από τα ηλιακά πάρκα. Τέλος πάντων, είναι ένα πολύ σημαντικό έργο. Διαβάζω εδώ ότι υπήρχαν προβλήματα με τη ΔΔΕ και με τις ανεξάρτητες αρχές, τη ΡΑΕ της Ελλάδας, της Κύπρου. Το Ισραήλ τα έχει λύσει. Το θέμα αυτό χρηματοδοτείται σε ένα βαθμό και από την Κομισιόν. Είμαστε στο τελευταίο στάδιο για να περάσουμε στη φάση υλοποίησης εντός του 2024 να αρχίσει να κατασκευάζεται. Ήδη λέει ότι κατασκευάζεται το καλώδιο. Εδώ λοιπόν είναι ένα πολύ σημαντικό ζήτημα. Όταν θα αρχίσει η πόντιση, τι θα γίνει? Τα έχουμε υπολογίσει? Θα βγάλει, εμείς δεν θα ειδοποιήσουμε την Τουρκία, εκτός και αν ο κύριος Γεραπετρίτης πήρε παιδιά αφού κάνουμε διάλογο. Θα τα χαλάσουμε τώρα, ειδοποιήσει και την Τουρκία να βγάλει μια ναύτεξ. Άρα εμείς οι τρεις ενδιαφερόμενοι θα ζητήσουμε ναύτεξ από το σταθμό του Ηρακλείου, από το σταθμό της Λάρνακας. Αν η Τουρκία βγάλει ναύτεξ αυθαίρετα και στείλει πλοία, τι θα κάνουμε τότε? Κρατήστε το και αυτό, να το δούμε, γιατί όσον ούπο. Πριν περάσουμε στο τρίτο θέμα, που αφορά τις προσδοκίες των Ελλήνων της Κύπρου από τον Έλληνα Πρωθυπουργό όταν θα είναι κάτω στις 20 του μηνός, να σας πω ένα πράγμα μόνο για ορισμένους που αμφισβητούν την ανάγκη η χώρα να έχει ισχυρές ένοπλες δυνάμεις, δηλαδή το δίλημμα Βούτυρο ή Κανόνια. Κοιτάξτε τώρα τι κάνει η Ιταλία. Η Ιταλική κυβέρνηση σχεδιάζει να προμηθευτεί άρματα μάχης Panther και τεθωρακισμένα οχήματα μάχης Lynx από τη γερμανική αμυντική βιομηχανία Rheinmetall έναντι περίπου ποσού 20 δισεκατομμυρίων ευρώ. Ανέφερε σήμερα η γερμανική εφημερίδα Handelsblatt, επικαλούμενη πηγές του κλάδου, δηλαδή της Rheinmetall. Σύμφωνα με τα σχέδια, η Ιταλία σκοπεύει να αγοράσει τουλάχιστον 350 οχήματα Lynx και πάνω από 200 άρματα μάχης σε μια παραγγελία με ορίζοντα 15 ετών
ανέφερε η γερμανική εφημερίδα. Η Rhein Metal ανέφερε ότι δεν διαψεύδει το ρεπορτάζ της γερμανικής εφημερίδας, προσθέτοντας ότι θα προβεί σε ανακοινώσεις όταν έρθει η στιγμή. Η Ιταλία, να σημειώσω, ότι δεν έχει απειλή, δεν απειλείται από καμία χώρα. Ούτε από τη Γαλλία, ούτε από την Ελβετία, η οποία ούτως ή άλλως στο νότιο κομμάτι της Ελβετίας είναι Ιταλόφωνη, ούτε από την Αυστρία, ούτε, δεν ξέρω, συνορεύει, μου φαίνεται λίγο και με τη Σλοβενία. Δεν απειλείται από πουθενά. Δηλαδή το να έχει ισχυρό ναυτικό, έχει και αεροπλανοφόρο, νομίζω 2, το Καβούρ και ένα άλλο, να έχει ισχυρό πολεμικό ναυτικό και πολεμική αεροπορία, λογικό. Αλλά γιατί τα έχει αυτά? Και κάποιος ρώτησε τον Ακάμ τον Ελβετό, καλά λέει, γιατί πήρατε άρματα Λέοπαρντ? Και λέει, για να μας σέβονται. Ο Ελβετός, ο οποίος επίσης δεν απειλείται. Άρα αυτά τα ψευδοδιλήμματα, εγώ δεν λέω να παίρνουμε από παντού και να διασπαθίζεται το εθνικά κεφάλαια και το χρήμα, αλλά η Ελλάδα, σκεφτείτε την εισαγωγή που έκανα, πώς αλλάζει ο κόσμος, ποια θα είναι η θέση της Ελλάδας την επόμενη μέρα σε ένα πολυπολικό κόσμο. Πού θα είμαστε ενταγμένοι? Στην Νεοοθωμανία ως βιλαέτη? Στην Ευρωπαϊκή Ένωση θα υπάρχει? Μπορεί να παίξει το ρόλο ενός πόλου χωρίς ένοπλες δυνάμεις η Ευρωπαϊκή Ένωση? Στο ΝΑΤΟ θα υπάρξει? Σας έχω έκπληξη μετά για το ΝΑΤΟ. Αυτά προς προβληματισμό των πολιτών. Οι πολίτες πρέπει να ξέρουν, να διαβάζουν, να μελετούν, να προβληματίζονται και να μιλούν, να εκφράζουν και τις απόψεις τους. 50 χρόνια από την εισβολή. Η Ελλάδα, ο κύριος Γεραπετρίτης δηλαδή, δεν φρόντισε να κάνει ένα διεθνές συνέδριο για το Κυπριακό στις Βρυξέλλες, στην Ουάσιγκτον. Θα μπορούσε να κάνει με ένα πανεπιστήμιο, με ένα φορέα, με κάποιους φορείς της ελληνικής ομογένειας, και ένα συνέδριο που θέλετε άλλο, στη Μόσχα, είναι μέλος του Συμβουλίου Ασφαλείας, να γίνουν διεθνή συνέδρια για το Κυπριακό και για τη συνεχιζόμενη παραβίαση του διεθνούς δικαίου, των συμφωνιών εγκαθίδρυσης Κυπριακής Δημοκρατίας, για την παραβίαση των ψηφισμάτων του Συμβουλίου Ασφαλείας, έτσι ούτως ώστε να έχουμε να πούμε και κάτι όταν πάμε στις 20 του μηνός. Όταν το έχουμε θάψει το θέμα, όταν δεν έχουμε κάνει μια εκδήλωση στην Ελλάδα για το Κυπριακό, που εδώ είναι οι ευθύνες, και διαβάζω ότι ετοιμάζονται, λέει, να κάνουν πάλι τη γιορτή της Δημοκρατίας, σαν δεν ντρέπονται. Ποια γιορτή Δημοκρατίας? Πάνω στο αίμα των Ελλήνων της Κύπρου και των Ελλαδιτών που σκοτώθηκαν σε αυτόν τον προδομένο πόλεμο, πάνω στην δυστυχία 200.000 προσφύγων και των συγγενών των θυμάτων και των αγνοουμένων, αντί να κάνουμε μία γιορτή, όχι γιορτή, μία τελετή θρήνου για αυτά τα θύματα, κάνετε γιορτή Δημοκρατίας, σαν δεν τρέπεστε? Τι να μας πει λοιπόν, τι να πάει να πει ο Μητσοτάκης όταν δεν έκανε τίποτα για τη δικαίωση? Τι να πάει να πει? Ο Σάββας Ιακωβίδης. Ο εκλεκτός συνάδελφος Κώστας Βενιζέλος αποκάλυψε ότι ο Πρωθυπουργός της Ελλάδας Κώστας Μητσοτάκης θα παραστεί στις εκδηλώσεις μνήμης για τον 50ο μαύρο χρόνο της τουρκικής εισβολής στην Κύπρο. Η παρουσία του σε εκδηλώσεις καταδίκης της τουρκικής βαρβαρότητας θα πραγματοποιηθεί μετά από πρόσκληση του Χριστοδουλίδη. Ο Μητσοτάκης θα είναι ομιλητής στην εκδήλωση το βράδυ της 20ης Ιουλίου στο Προεδρικό Μέγαρο, στην οποία κεντρικός ομιλητής θα είναι ο Πρόεδρος Κυπριακής Δημοκρατίας. Η παρουσία του κ. Μητσοτάκη, όπως σημειώνουν κυβερνητικές πηγές στη Λευκοσία, επισημαίνει ο Κώστας Βενιζέλος, θα στείλει μηνύματα εν ώψη της συμπλήρωσης μισού αιώνα κατοχής, αλλά και επειδή ενδέχεται να υπάρξουν εξελίξεις στο Κυπριακό. Τι μηνύματα να στείλει, όταν δεν έχεις κάνει τίποτα? Όταν το κρατάς στο ράφι που το έβαλε ο Ανδρέας Παπανδρέου από τον Νταβός το 1988. Δεν γνωρίζουμε ποια μηνύματα πιθανόν να στείλει η παρουσία Μητσοτάκη στη Λευκοσία, αλλά την ίδια μέρα θα εισβάλλει ξανά στα κατεχόμενα ο επεσχάτων φίλος του, πρόεδρος της Τουρκίας Ερντογάν. Ιδού το τραγικό και ηρωνικό του πράγματος. Στο Προεδρικό Μέγαρο της Λευκοσίας ο Έλληνας Πρωθυπουργός αναμένεται να επαναλάβει τις γνωστές ελληνικές θέσεις και να στείλει πολιτικά μηνύματα.
Στα κατεχόμενα ευρωπαϊκά εδάφη της Κυπριακής Δημοκρατίας όμως, ο Ερντογάν θα χαιρετήσει στρατιωτική παρέλαση ενός Ατήλα που διατηρεί πάνω από 45.000 πάνωπλους στρατιώτες σε επιφυλακή υπό 24ωρου βάσεως, έτοιμους να εξορμήσουν σφαγιαστικά κατά των ελευθέρων περιοχών. Ο Ερντογάν θα καυχηθεί ξανά για όσα η Τουρκία κάνει για το κατοχικό μόρφωμα. Ηλεκτρική σύνδεση του νησιού με την Τουρκία των κατεχομένων μέχρι το 2028, μεταφορά νερού με αγωγό από το Μανάβγατ, το οποίο έχω επισκεφθεί όλη αυτή το μηχανοστάσιο που διοχετεύεται νερό και πάει στα κατεχόμενα, και άλλα πολλά. Και θα επιμείνει ασφαλώς στην αξίωση για λύση δύο κρατών. Δεν αποκλείεται να ζητήσει ξανά, όπως έκανε στη Γενική Συνέλευση του ΟΗΕ προδιετίας, η διεθνής κοινότητα να αναγνωρίσει το κατοχικό τερατούργημα. Ήδη από καιρό η Τουρκία έχει κινητοποιήσει όλον τον διπλωματικό μηχανισμό της και ενεργοποιήσει τις σχέσεις της ειδικά με τα τουρκόφωνα κράτη, για παράδειγμα το Αζερβαϊτζάν, και τον Οργανισμό Τουρκικών Κρατών για περαιτέρω ανάπτυξη σχέσεων με στόχο την αναγνώριση του ψευδοκράτους. Ο Ερντογάν θα διαβεβαιώσει τους Τουρκοκυπρίους ότι όλο το έθνος είναι στο πλευρό τους με τη δύναμη των τουρκικών λογχών κατοχής. Για τον τζιχαντιστή και ακραίο Ισλαμιστή που δεν καταλαβαίνει από ήρεμα νερά, κύριε Γεραπετρίτη, Ελλάδα και Κύπρος είναι οι πρώτοι εχθροί, όπως ανακοινώθηκε από το Συμβούλιο Ασφαλείας της Τουρκίας. Στο ίδιο μήκος κύματος εντάσσονται και οι πρόσφατες απειλές του Φιντάν εναντίον της Ελλάδος και της Κύπρου. Μείνετε μακριά από τη Μέση Ανατολή, αλλιώς θα έρθει η φωτιά να σας βρει, μας είπε. Και αν κάποιοι αφελείς στην Αθήνα επιμένουν να πιστεύουν στην ηρεμία νεκροταφείου των ελληνοτουρκικών σχέσεων, ας διαρωτηθούν. Γιατί ισχύει ακόμα η απόφαση της Μεγάλης Τουρκικής Εθνοσυνέλευσης για κάσους μπέλι, απειλή πολέμου, αν η Ελλάδα επεκτείνει τα χωρικά της ύδατα? Γιατί η στρατιά του Αιγαίου είναι σταθερά επιθετικά απέναντι στα ελληνικά νησιά? Γιατί η Τουρκία δεν έχει αναιρέσει ούτε μία από τις επεκτατικές αξιώσεις της βάρος της Ελλάδος? Γιατί μηχανεύεται αρπαγή νησιών και της Δυτικής Θράκης? Γιατί παραβιάζει το διεθνές δίκαιο και το δίκαιο της θάλασσας? Γιατί συνεχίζει να κατέχει την Κύπρο? Ο κ. Μητσοτάκης αρνείται να αντιληφθεί ότι απέναντί του έχει έναν Μογγόλο ληστή, ο οποίος βροντοφωνάζει μεγαφωνικά τους κατεναντίον του ελληνισμού στόχους του. Η Τουρκία απαιτεί υποταγή της Κύπρου και φιλανδοποίηση της Ελλάδος. Ως Έλληνες Κύπριοι γνωρίζουμε τους στόχους της Τουρκίας σε βάρος μας. Υφιστάμεθα 50 χρόνια τη βαναυσότητα της τουρκικής κατοχής. Στην Αθήνα εναυρύνονται με το δίθεν ήπιο κλίμα. Εδώ έμαθα και μια λέξη που δεν τη γνώριζα. Εναυρύνομαι σημαίνει, βγαίνει από την αυρότητα, σημαίνει καμαρώνουν. Καμαρώνουν στην Αθήνα, εναυρύνονται. Λοιπόν, στην Αθήνα εναυρύνονται με το δίθεν ήπιο κλίμα θετικές ατζέντες, τη μείωση των παραβιάσεων στο Αιγαίο. Δεν θέλουν να ακούνε τον γκρίζο λύκο που αληχτά εφιαλτικά για τον ελληνισμό. Ιδού το εξοργιστικό. Αθήνα και Άγκυρα συνεργάζονται για την ανάδειξη υποψηφίων τους στον Οργανισμό για την Ασφάλεια και τη Συνεργασία στην Ευρώπη, στον ΟΑΣΕ. Η ελληνική κυβέρνηση παραχωρεί θεώρηση σε Τούρκους υπηκόους για να επισκέπτονται τα νησιά, ως εάν να μην συντρέχει η τουρκική κατοχή της Κύπρου. Ποια μηνύματα λοιπόν ο κύριος Μητσοτάκης θα στείλει στους Έλληνες της Κύπρου ή και προς την Τουρκία? Ας μην επιδοθεί στα γνωστά περί πλήρους συμπαράστασης, στήριξης του αγώνα μας ή σε δουλόφρονες εκκλήσεις προς τον Ερντογάν να συμμορφωθεί προς το διεθνές δίκαιο. Δεν χρειάζεται να αναφερθούμε σε όσα ο τέος πρόεδρος Νίκος Αναστασιάδης είπε εν εξάλλου καταστάσει για τον Μητσοτάκη, που εισηγήθηκε την ακύρωση του γεωτρητικού προγράμματος της Κύπρου και ο αγωγός φυσικού αερίου ζήτησε να περνά μέσα από την Τουρκία, όπως αναφέρει ο κύριος Χατζικοστής στο βιβλίο 7 προεδρικά πορτρέτα, σελίδα 351-353. Από την αρχή του Θουκυδίδη μέχρι σήμερα, δύο είναι οι θεμελιώδεις αρχές στις διακρατικές και στις διεθνείς σχέσεις: συμφέροντα και ισχύς. Τα εθνικά συμφέροντα του ελληνισμού με ποια ισχύ διαφυλάσσονται και υπερασπίζονται?
Η Ελλάδα μετά την τελευταία κρίση με την Τουρκία επιτέλους αντιλήφθηκε ότι ο Τούρκος σέβεται μόνο τη δύναμη. Η Κύπρος αντίθετα πεγαλαγοδρομεί σε γελιώδεις οικεσίες των σφαγέα της να συνενέσει σε συνομιλίες που αυταπόδεικτα θα οδηγήσουν στην κατάλυση της Κυπριακής Δημοκρατίας και στην τουρκοποίηση ολόκληρης της νήσου. Πού είναι και πόσο λειτουργεί το δόγμα του ενιαίου αμυντικού χώρου, κύριε Δένδια, κύριε Μητσοτάκη, πού είναι? Πώς θωρακίζεται, προστατεύεται η Κύπρος από μια νέα τουρκική επίθεση? Η Κύπρος κοίται ναι ή όχι μακράν της Ελλάδος? Ο Νίκος Χριστοδουλίδης προεκλογικά υποσχέθηκε αύξηση των αμυντικών δαπανών πέραν του 2% του ΑΕΠ. Περιπέζει χοντρά τους πολίτες. Ούτε μισό της εκατό δεν αφιερώνεται για την πραγματική άμυνα. Πώς Ελλάδα και Κύπρος αντιμετωπίζουν τις μεταναστευτικές εισβολές? Πώς αξιοποιούν τις γεωπολιτικές εξελίξεις στην περιοχή μας για πολλαπλή θωράκισή μας έναντι του επιτιθέμενου τουρκισμού? Το ενεργειακό είναι πανίσχυρο όπλο. Οι διάφορες συμμαχίες με φίλες γειτονικές χώρες πόσο ωφελούν τον ελληνισμό, αφού Αθήνα και Λευκοσία επέλεξαν τη σωστή πλευρά της ιστορίας. Η στρατηγική συνεργασία ΗΠΑ-Κύπρου πόσο ισχυροποιεί την Κύπρο έναντι του Ατήλα και απειλών από μη κρατικούς τρομοκρατικούς δρόντες? Να το βροντοφωνάξουμε ξανά και δυνατά στην Αθήνα. Οι Έλληνες της Κύπρου απαιτούμε απελευθέρωση από τον Τούρκο. Αρνούμαστε την κατάλυση της Κυπριακής Δημοκρατίας δια της διζωνικής τερατουργίας. Η Ελλάδα είναι η μάνα μας. Πότε θα μηδενιστεί η απόσταση Ελλάδος-Κύπρου? Κύριε Πρωθυπουργέ, κύριε Μητσοτάκη, ακούστε τουλάχιστον τον Αρχιεπίσκοπο Γεώργιο που καθημερινά προειδοποιεί: η Κύπρος είναι το τελευταίο προπύργιο του ελληνισμού. Αν πέσει θα ξεκινήσει και η αποδόμηση της ολόκληρης της Ελλάδος. Θα έρθει η σειρά του Αιγαίου, των νησιών, της Θράκης, της Μακεδονίας. Πάμε να δούμε τώρα το επόμενο θέμα μας. Η Deutsche Welle ακριβώς πριν από 10 μέρες είχε γράψει ένα άρθρο. Οι γκρίζοι λύκοι παίζουν ποδόσφαιρο στη Γερμανία. Πολλοί το θεώρησαν ίσως υπερβολή. Και δεν εννοούσε τους παίκτες η Deutsche Welle, εννοούσε τους φιλάθλους. Έλα όμως που παίζουν και οι παίκτες. Προσέξτε, ο άνθρωπος του είναι καλός ποδοσφαιριστής. Εγώ ήμουνα, στο βαθμό που ήμουν αθλητής, ήμουν μαραθωνοδρόμος, υπερμαραθωνοδρόμος, ξέρω ότι ο αθλητισμός έχει κόπους, πρέπει να θυσιάζεις την προσωπική σου ζωή, την οικογενειακή σου ζωή για να είσαι αθλητής, ιδιαίτερα πρωταθλητής, έτσι. Το έχω ζήσει γιατί ασχολήθηκα 2 χρόνια επαγγελματικά όταν έτρεξα στον υπερμαραθώνιο των 100 χιλιόμετρων στην Ελβετία. Για 2 χρόνια λοιπόν διάνυσα πάνω από 5.000 χιλιόμετρα σε προπόνηση, επαγγελματικά δεν έκανα τίποτα άλλο, μόνο αυτό. Και ξέρω ότι είναι δύσκολο. Άρα τιμώ όσους αγωνίζονται στους στίβους ή και στα ποδόσφαιρα. Όλα, είναι αθλητισμός για μένα. Όμως, στον αθλητισμό δεν χωράει η πολιτική, ιδιαίτερα ο ρατσισμός. Ο Ντεμιράλ λοιπόν που έβαλε 2 γκολ, πραγματικά χωρίς αυτόν η Τουρκία θα είχε αποκλειστεί. Όχι μόνον χαιρέτησε με αυτό το, δεν θέλω να το κάνω κιόλας, το σήμα των γκρίζων λύκων, έκανε και ανάρτηση για αυτό το θέμα. Μιλάμε για τεράστια προσβολή τη στιγμή που η Ευρώπη, νομίζω κάπου στη Γαλλία έγινε, γίνεται συζήτηση να χαρακτηριστεί τρομοκρατική οργάνωση και να απαγορευτεί. Κάποιοι σύλλογοι απαγορεύτηκαν νομίζω στη Γαλλία, νομίζω, δεν είμαι σίγουρος. Αυτοί λοιπόν έχουν απίθμενο θράσος. Έχουν γεμίσει τα γήπεδα όπου παίζει η Τουρκία, λες και είναι διοργανώτρια χώρα. Δηλαδή η Αυστριακή είναι γερμανικό έθνος. Έπρεπε να είναι αυτοί οι περισσότεροι. Οι Τούρκοι ήταν οι περισσότεροι μέσα στο γήπεδο. Όχι οι περισσότεροι. Μπορεί να ήταν και 75% από ό,τι είδα από τα χρώματα. Και όλοι έκαναν τα σήματα των γκρίζων λύκων και ο τύπος έκανε το σήμα των γκρίζων λύκων. Για να δούμε λοιπόν τι γίνεται τώρα για το θέμα. Και όχι μόνο αυτό, έκανε και το φασιστικό, ρατσιστικό σύνθημα που υποχρέωναν όλα τα παιδιά, αν ήταν Κούρδοι, Αρμένοι ή Έλληνες, να λένε κάθε πρωί: τι ευτυχία να λες ότι είσαι Τούρκος. Να λες και να μην είσαι, να λες.
Τι ευτυχία να λες ότι είσαι Τούρκος. Το έγραψε και αυτό ο τύπος. Προσέξτε τώρα. Άλλο να χαίρεσαι για την εθνική της χώρα σου, βεβαίως όλα δεκτά. Ο ρατσισμός που χωράει. Έγραψε λοιπόν στο λογαριασμό του στο Twitter και έβαλε και φωτογραφία που χαιρετάει με αυτόν τον τρόπο. Όπως, δηλαδή είναι ίδιος τρόπος με τον Ναζί. Σαν να σήκωναν οι Ναζί στη Γερμανία τα χέρια τους. Κάτσε ρε γάμο. Και τι γράφει. Επειδή δέχθηκε επικρίσεις, είχα στο μυαλό μου μια συγκεκριμένη γιορτή. Κάτι που συνδέεται με την τουρκική μου ένα συγκεκριμένο γιορτασμό. Πώς να το γιορτάσω, τα γκολ. Κάτι που συνδέεται με την τουρκική μου ταυτότητα. Είμαι απίστευτα περήφανος που είμαι Τούρκος και ένωσα αυτήν την περηφάνεια βαθιά μετά τον γκολ. Ήθελα να το εκφράσω αυτό και είμαι πολύ χαρούμενος που το έκανα με τον τρόπο που το έκανε, με τον ναζιστικό χαιρετισμό. Οι οπαδοί μας είναι περήφανοι για εμάς. Τους είδα να κάνουν την ίδια χειρονομία στην κερκίδα και με έκανε να θέλω να το κάνω ακόμα περισσότερο. Είμαι πολύ χαρούμενος που το έκανα. Η Υπουργός Εσωτερικών της Γερμανίας, Νάνσι Φέζερ, το σύμβολο της τουρκικής ακροδεξιάς δεν έχει θέση στα γήπεδά μας. Το να χρησιμοποιείς το πρωτάθλημα το ποδοσφαιρικό του ευρώ, του Euro, σαν πλατφόρμα για την προώθηση του ρατσισμού είναι τελείως απαράδεκτο. Περιμένουμε από την UEFA να εξετάσει την υπόθεση και να εξετάσει κυρώσεις. Κοπανίστε τους. Διώξτε τους από εκεί. Να πάνε να παίζουν με το Καζακστάν. Που εκείνοι μπορεί να είναι και πιο ευγενείς άνθρωποι, δεν ξέρω. Τώρα, ακούστε θράσος. Τουρκικό Υπουργείο Εξωτερικών. Νομίζω ότι έκανε και ο Ερντογάν δήλωση. Τώρα δεν είμαι. Τώρα πριν από λίγο σαν να είδα κάτι. Τουρκικό Υπουργείο Εξωτερικών. Κάλεσε το Γερμανό πρέσβη. Και του τάχωσε επειδή έκανε τη δήλωση η Φέιζερ. Ακούστε. Νομίζω ότι η UEFA ήδη ξεκίνησε έρευνα για το θέμα. Άρα, το Τουρκικό Υπουργείο Εξωτερικών, ο εκπρόσωπος του ΑΚΠ, ο Τσελίκ, ο Μπαχτσελή, ο Γκρίζος Λύκος, έκαναν δηλώσεις για το θέμα. Πραγματικά δηλαδή, πάρτε χαμπάρι κύριε Γεραπετρίτη, δεν έχεις πάρει χαμπάρι με ποιους έχεις να κάνεις. Ό,τι ήταν οι Ναζί πριν το δεύτερο παγκόσμιο πόλεμο είναι οι Τούρκοι τώρα. Όλοι, βάλτε στο ίδιο τσουβάλι, όλοι είναι γκρίζοι λύκοι. Κάποιοι το λένε και κάποιοι δεν το λένε. Καταδικάζουμε τις πολιτικά υποκινούμενες αντιδράσεις στη χρήση του ιστορικού και πολιτικού συμβόλου που χρησιμοποιήθηκε στον εορτασμό του Ντεμιράλ στον αγώνα Τουρκίας-Αυστρίας χωρίς να στοχοποιηθεί κανένας. Είναι ανακοίνωση του Τουρκικού Υπουργείου Εξωτερικών. Ιστορικό σύμβολο των γκρίζων λύκων. Είναι ιστορικό σύμβολο και των Ναζί. Να το κάνουν. Κάλεσαν λοιπόν το Γερμανό πρέσβη, του τάχωσαν. Ο Μπαχτσελή, ο πρόεδρος των γκρίζων λύκων, είπε ότι μας έκανε υπερήφανος και τα λοιπά, αλλά είπε λίγο προσεκτικά να το κάνετε μην μας διώξουν. Ο Τσελίκ, άλλη αθλιότητα, προσέξτε, θα ήταν σκόπιμο για όσους αναζητούν ρατσισμό και φασισμό να επικεντρωθούν, να δουν λέει τα εκλογικά αποτελέσματα στην Ευρώπη, είπε ο Μέρ Τσελίκ. Λέει, ο Τσελίκ είπε στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Η δήλωση που έκανε η Γερμανία Υπουργός Εσωτερικών Νάνσι Φέιζερ με στόχο τον πανηγυρισμό του Ντεμιράλ και η έρευνα που ξεκίνησε η UEFA είναι απαράδεκτες. Θα ήταν σκόπιμο για όσους αναζητούν ρατσισμό και φασισμό να επικεντρωθούν στα πρόσφατα αποτελέσματα των εκλογών σε διάφορες χώρες της Ευρώπης. Αυτά. Εντάξει. Δώσε θάρρος στο χορδιάτι να σ' ανέβει στο κρεβάτι. Τους βάλατε στην Ευρώπη, αν δεν απαγορεύσετε την δράση και τη λειτουργία συλλόγων που σχετίζονται με τους γκρίζους λύκους, αυτό θα είναι το μεγαλύτερο πρόβλημα στην επόμενη δεκαετία που θα κληθεί να διαχειριστεί η Γερμανία, η Αυστρία, η Ολλανδία, το Βέλγιο και η Γαλλία. Αυτές οι χώρες θα έχουν το μεγαλύτερο πρόβλημα την επόμενη δεκαετία με αυτά τα φασιστοειδή που εκμεταλλεύονται τις δημοκρατικές αρχές και αξίες που επικρατούν στην Ευρώπη και φέρνουν το βρώμικο φασισμό τους μέσα στην Ευρώπη. Τώρα, η Τουρκία κλείνει τα σύνορα με τη Συρία μετά την κλιμάκωση της βίας. Είπαμε τι έγινε χθες. Για όσους βλέπουν την εκπομπή σήμερα δεν είδαν τις
ένας Σύρος πρόσφυγας που ζει στην Καισάρια πήραξε ένα κοριτσάκι 5 ή 7 χρονών, τώρα αυτά διήστανται. Και μάλιστα λέει ότι ήταν και αυτή η οικογένεια Σύρου πρόσφυγα. Ένας μηχανισμός παρακρατικός που υπάρχει, γκριζιλίκι δηλαδή, μετέδωσαν αυτή την πληροφορία και κινητοποίησαν, τώρα διαβάζω σήμερα, συνέλαβαν ένα που μετέφερε με το φορτηγάκι του κόσμου. Ό,τι ακριβώς έκαναν το 1955 στα Σεπτεμβριανά στην Κωνσταντινούπολη. Που σημαίνει το κράτος από πίσω. Μετέφεραν λοιπόν κόσμο και έκαψαν αυτοκίνητα, σπίτια, καταστήματα, έπεσε ξύλο, οικογένειες των Σύρων προσφύγων που ζουν στην Καισάρια. Μετά από αυτό έπεσαν τα μηνύματα στη Συρία, όπου η Τουρκία είναι κατεχόμενη δύναμη, στην κατεχόμενη Συρία είναι κατέχουσα δύναμη, κατοχική δύναμη, στο Αφρίν, στην Αλμπάμπ και στο Ιντλίμπ, σε 3 περιοχές, και εκεί στελέχη του λεγόμενου ελεύθερου Συριακού στρατού, τώρα που λέγεται Εθνικός Στρατός, Συριακός Στρατός, αλλά και άλλες τζιχαντιστικές ομάδες που συνεργάζονται με την Τουρκία, άρχισαν να κοπανάνε τους τουρκικούς στόχους. Είτε είναι διοικητήρια, είτε έκλεισαν 4 φυλάκια του στρατού, τα απέσαιραν και τους έδιωξαν. Τις σημαίες τις έκαψαν, τις κατέστρεψαν, γιατί οι Τουρκοί έβαζαν στους δρόμους τη σημαία που χρησιμοποιούν ο Εθνικός Συριακός Στρατός και την τουρκική σημαία, μέσα στην ξένη χώρα. Μέσα στην ξένη χώρα. Τις κατέστρεψαν, είδατε τις φωτογραφίες. Έφυγε και η ΜΙΤ, ρώτησα, ρε εσύ, τα αρχεία είναι εκεί? Σε ένα φίλο. Μου λέει, τα πήραν τα αρχεία. Αφήστε και κανένα αρχείο πίσω να ξέρουμε τι γίνεται. Εν πάση περιπτώσει, μετά από αυτό, η Τουρκία κλείνει τα σύνορα με τη Συρία μετά την κλιμάκωση της βίας. Σύμφωνα με πληροφορίες που δόθηκαν στο Reuters, από πηγή της Συριακής Αντιπολίτευσης και ντόπιους κατοίκους, η Τουρκία έκλεισε τις κύριες συνοριακές πύλες στη βορειοδυτική Συρία, αφού πολίτες στη Συρία αντέδρασαν στη βία κατά των Σύρων στην Τουρκία και επιτέθηκαν σε Τούρκους στρατιώτες. Σύμφωνα με πληροφορίες που έδωσε ένας αξιωματούχος που εργάζεται στα σύνορα, η Τουρκία έκλεισε τη συνοριακή πύλη στο Τσιλβέγγιοζου, που είναι το κύριο σημείο διέλευσης εμπορίου και επιβατών για μια περιοχή όπου κατοικούν 3 εκατομμύρια κάτοικοι, για το Ιντλίμπ, και την συνοριακή πύλη Εντζούπιναρ και άλλα μικρότερα σημεία. Έκλεισαν αργά το βράδυ της Δευτέρας μέχρι νεωτέρας διαταγής. Προσέξτε τώρα, Ερντογάν. Εδώ κάτι γίνεται, έτσι. Βγαίνει ο Ερντογάν και κατηγορεί το δικό του βαθύ κράτος που έκανε τα γεγονότα. Λέει, υπάρχουν κάποιοι που θέλουν να δημιουργήσουν συνθήκες χάους. Προσέξτε τι ακριβώς είπε. Έφυγε και ο χρόνος πάλι. Μιλώντας, λέει, μετά την συνεδρία του Υπουργικού Συμβουλίου χθες Τρίτη, ο Ερντογάν είπε, είμαστε μια χώρα που έχει αποκτήσει ανοσία στα σχέδια χάους από πράκτορες και προβοκάτορες. Το ίδιο σχέδιο χάους στήθηκε μέσω μιας εξαιρετικά ιδιαστικής και επέσχετης υπόθεσης παρενόχλησης στην Καισάρια. Κάποιοι τα ρίχνουν στη Μοσάντ. Καλά, η Μοσάντ κινητοποίησε τους κατοίκους στην Καισάρια. Θεού θέλοντος, ούτε εμείς ούτε το έθνος μας, ούτε οι Σύριοι αδελφοί μας θα πέσουν σε αυτή την ύπουλη παγίδα. Θα ήθελα να τονίσω εδώ και πάλι ότι δεν θα υποκύψουμε στη ρητορική μίσους, στο φασισμό, στους ρατσιστικούς βανδαλισμούς και τις προκλήσεις. Το φασισμό εννοεί αυτό που κυβερνά μαζί. Ξέρουμε πώς να σπάμε τα χέρια όσων στρέφονται κατά των καταπιεσμένων ανθρώπων, δηλαδή να σπάσουν τα χέρια των γκρίζων λύκων, τους οποίους τους λέει φασίστες, αλλά όταν οι Ευρωπαίοι τους λένε φασίστες, αυτοί λένε εσείς κοιτάξτε τους δικούς σας φασίστες. Ξέρουμε πώς να σπάμε τα χέρια όσων στρέφονται κατά των καταπιεσμένων ανθρώπων που βρίσκουν καταφύγιο στη χώρα μας. Όπως ξέρουμε πώς να σπάμε τα βρώμικα χέρια που απλώνονται στη σημαία μας. Στη Συρία εννοεί. Και λέει ότι οι δυνάμεις του Συριακού Εθνικού Στρατού παρενέβησαν μαζί με τις τουρκικές δυνάμεις. Εμείς, λέει, δεν έχουμε βλέψει στην επικράτεια κανενός κράτους. Ο Ερντογάν. Τότε γιατί έχεις εκεί τις σημαίες σου, τις έχεις αναρτήσει πάνω στα κτίρια? Υπόψη όλες τις σημαίες τις κατέβασαν οι Σύριοι. Δεν θα ξανασηκώσετε, λέει, σημαία εδώ. Γιατί κατέχεις εκεί, γιατί κατέχεις στην Κύπρο, γιατί κατέχεις στο Βόρειο Ιράκ, γιατί?
Και επίσης το Ιράκ έστειλε επίσημη επιστολή στον ΟΗΕ, καταγγέλλοντας την Τουρκία τις επεμβάσεις που κάνει και την παρουσία της Τουρκίας στο Βόρειο Ιράκ. Και η Τουρκία, ξέρετε τι λέει? Εγώ είμαι εκεί, λέει, επικαλούμενη το άρθρο 51 του ΟΗΕ, περί νόμιμης άμυνας, το οποίο όμως αρνείται όταν το επικαλούμαστε εμείς για τα νησιά και έχουμε στρατό, λέει δεν έχετε δικαίωμα. 2 μέτρα και 2 σταθμά. Να πάμε τώρα στο Ισραήλ. Η Φραντζέσκα Αλμπανέζε είναι ειδική εισηγήτρια του ΟΗΕ για την κατάσταση των ανθρωπίνων δικαιωμάτων. Αυτή λοιπόν έκανε δήλωση εκφράζοντας την έκπληξή τους γιατί ο εισαγγελέας του Διεθνούς Ποινικού Δικαστηρίου δεν έχει ζητήσει ακόμα έκδοση εντάλματος σύλληψης για τον ακροδεξιό Ισραηλινό Υπουργό Οικονομικών Μπεζαλέλ Σμότριχ, ο οποίος κάνει τις γνωστές δηλώσεις, τις είπαμε χθες. Ο στρατιωτικός εκπρόσωπος των ταξιορχιών Αλ-Κουντς της Χαμάς, ο Αμπού Χαμζά. Θα συμπεριφερθούμε στους εχμαλώτους του εχθρού με την ίδια μεταχείριση που επιφυλάσσουν αυτοί στους δικούς μας εχμαλώτους στις φυλακές τους. Μερικοί εχθρικοί κρατούμενοι προσπάθησαν να αυτοκτονήσουν, όμηροι δηλαδή Ισραηλοί, επειδή η κυβέρνησή τους παραμέλησε τους ιδίους και την απελευθέρωσή τους. Η απόφαση των ταξιαρχιών Al-Quds να αντιμετωπίσουν τους εχμαλώτους του εχθρού όπως αντιμετωπίζουν αυτοί τους δικούς μας εχμαλώτους, θα συνεχιστεί. Ο Ισραηλινός Υπουργός Άμυνας, αυτά λένε δηλαδή οφθαλμό αντί οφθαλμού. Ο Ιωάβ Γκάλαντ, τα άρματα που βγαίνουν από τη Ράφα μπορούν να φτάσουν μέχρι τον ποταμό Λιτάνη στο Λίβανο. Εννοεί ότι μπορούν να εισβάλλουν στο Λίβανο και να φτάσουν στο Λιτάνι, εκεί που ζητούν να μεταφερθούν οι δυνάμεις της Χεσμολάχ 30 χιλιόμετρα βορείως των συνόρων με το Ισραήλ. Ένας ανώτερος διοικητής της Χεσμολάχ σκοτώθηκε μετά από Ισραηλινή επίθεση. 2 πηγές ασφαλείας δήλωσαν, αυτό έγινε στην πόλη Σουρ στο νότιο Λίβανο. 2 πηγές ασφαλείας δήλωσαν στο Reuters ότι ο διοικητής της Χεσμολάχ ήταν υπεύθυνος για ορισμένες από τις επιχειρήσεις που γίνονται κατά μήκος της συνοριακής γραμμής και ότι ήταν, λέει, του ίδιου βαθμού με τον ανώτερο διοικητή της Χεσμολάχ, Ταλέπ Αμπντουλάχ, που τον σκότωσε το Ισραήλ τον Ιούνιο και είχε την ίδια σημασία για τις δυνάμεις της Χεσμολάχ. Μετά από αυτό είχαμε μια πυραυλική επίθεση της Χεσμολάχ στην Κυριά της Σιμώνα. Σήμερα έγινε αυτό. Αναπληρωτής Γενικός Γραμματέας της Χεσμολάχ, ο Ναΐμ Κασέμ. Οι μάχες με το Ισραήλ θα σταματήσουν χωρίς καμία συζήτηση μετά την πλήρη κατάπαυση του πυρός στη λωρίδα της Γάζας. Σε συνέντευξη που έδωσε στο Associated Press, είπε ότι ο μόνος τρόπος για να διατηρηθεί μια ήρεμη κατάσταση στα σύνορα του Λιβάνου και της κατεχόμενης Παλαιστίνης είναι η κατάπαυση του πυρός. Είπε δε ότι το Ισραήλ δεν μπορεί να αποφασίσει να προχωρήσει σε ολοκληρωτικό πόλεμο με τη Χεσμολάχ, ακόμα και αν το Ισραήλ θέλει να πραγματοποιήσει μια περιορισμένη επιχείρηση στο Λίβανο, δεν θα πρέπει να περιμένει ότι εμείς θα μείνει εκεί. Εμείς θα απαντήσουμε δυσανάλογα, λέει. Ο πρώην οικονομικός σύμβουλος του αρχηγού του Γενικού Επιτελείου του Ισραήλ, Ραμ Αμινά, είπε: η Ισραηλινή κοινωνία δεν κατανοεί την έκταση της δύναμης της Χεσμολάχ. Η Χεσμολάχ έχει μεγάλο απόθεμα πυράβλων και θεωρείται μία από τις μεγάλες δυνάμεις. Ο Ιρανός Υπουργός Εξωτερικών, Αλή Μπαγκερί: ο Λίβανος θα γίνει κόλαση για το Ισραήλ εάν αποφασίσει να επεκτείνει εκεί τη σύγκρουση. Ο σύμβολος του ανώτατου ηγέτη, ο Κεμάλ Χαράτζι, είπε: θα στηρίξουμε τη Χεσμολάχ με όλα του Ιράν. Θα στηρίξουμε τη Χεσμολάχ με όλα τα δυνατά μέσα σε περίπτωση μεγάλης κλίμακας πολέμου εναντίον του Λιβάνου. Αντιπροσωπεία της Ανσαρουλάχ, τον Χούθη δηλαδή, συναντήθηκε με τον Ρώσο Υφυπουργό Εξωτερικών Μιχαήλ Μπογκντάνοφ. Στη συνάντηση συζητήθηκε η Παλαιστινιο-Ισραηλινή σύγκρουση και η επιδείνωση της κατάστασης στην Ερυθρά Θάλασσα. Να θυμίσουμε ότι η Ρωσία είπε: αφού δίνετε εσείς όπλα στην Ουκρανία, θα δώσω και εγώ όπλα, είτε σε κράτη ή σε μη κρατικούς δρόντες, άρα την Ανσαρουλάχ. Ο Νετανιάχου, ως απάντηση σε αυτό που είπαμε χθες, ότι οι 6 εν ενεργεία και εν εφεδρεία στρατηγοί του Ισραήλ είπαν στους New York Times ότι πρέπει να τελειώνουμε με τον πόλεμο στη Γάζα και να τα βρούμε διπλωματικά με τη Χεσμολάχ. Καταρχάς, τώρα αυτό είναι λογικό?
στρατηγοί μιας χώρας να μιλάνε με μια ξένη χώρα και να... Εγώ δεν τα καταλαβαίνω αυτά, αλλά μάλλον είναι τα δύο Ισραήλ που υπάρχουν. Το ένα στο Ισραήλ και το ένα στην Αμερική. Και απευθύνθηκαν στο Ισραήλ της Αμερικής για να τυθασεύσει τον Νετανιάχου. Μάλλον, τι να πω. Είπε λοιπόν ο Νετανιάχου, δεν θα υποκύψουμε στις ειρήνες της ητοπάθειας. Ο πόλεμος θα τελειώσει όταν το Ισραήλ επιτύχει όλους τους στόχους του, συμπεριλαμβανομένης της εξάλληψης της Χαμάς και της απελευθέρωσης όλων των ομήρων. Σημείωσε ότι οι στόχοι της πολιτικής ηγεσίας έχουν μεταφερθεί στο στρατό, ο οποίος έχει όλες τις δυνατότητες να τους εκπληρώσει. Στο ίδιο πλαίσιο, ο Νετανιάχου διέψευσε ότι ο στρατός αντιμετωπίζει ελλείψεις σε όπλα και στελέχη. Ο Μακρόν είχε τηλεφωνική συνομιλία με τον Νετανιάχου και προσπάθησε να τον πείσει να μην κάνει ξανά επιχείρηση στην Χαν Γιουνίς και στη Ράφα και να εργαστεί για μια διπλωματική διευθέτηση του προβλήματος με τη Χεσμολάχ. Τώρα, ποιος τον ακούει τον τέτοιο, μπορείτε να μου πείτε? Τον Μακρόν όταν είναι πληγωμένος. Εκπρόσωπος ο Γιαγιά Σαρί, ο εκπρόσωπος των Χούθη, της Ανσαρουλάχ δηλαδή, είπε ότι κτύπησαν μαζί με την Ιρακινή αντίσταση έναν στόχο ζωτικής σημασίας στη Χάιφα. Δεν άκουσα τίποτα άλλο, ύψαξα σε χάρτες επιχειρήσεων που υπάρχουν, που κυκλοφορούν, δεν είδα το κτύπημα και είχε και μια ανάρτηση ο Γιαγιά Σαρί και είπε περιμένετε κάτι τις επόμενες 3 ημέρες. Δεν ξέρω τι είναι, θα δούμε. Πάμε στις ΗΠΑ. Ο Biden ο ίδιος ομολόγησε ότι ήταν κουρασμένος, λίγο έλειψε να αποκοιμηθώ στην τηλεμαχία, γιατί ήμουν υπό την επίρρεια ταξιδιού που είχα γυρίσει όλο τον κόσμο. Είχε πάει στην Ιταλία, είχε πάει προηγουμένως στις ακτές της Νορμανδίας εκεί για την επέτειο, και επιστρέφοντας δεν πρόλαβε να προσαρμοστεί και ήμουν επί την επίρρεια αυτού που λέγεται jet lag στα ελληνικά, δεν ξέρω πώς να το πω, και προσπάθησε να δικαιολογηθεί, αλλά λέει τώρα ανέκτησα τις δυνάμεις μου, λέει. Δεν είναι απαραίτητο ένα γνωστικό τεστ για τον Τζο Μπάιντεν, το οποίο η κατάσταση της υγείας αποτελεί αντικείμενο έντονης συζήτησης, δήλωσε σήμερα η εκπρόσωπος του Λευκού Οίκου Καρίν Ζαν Πιέρ. Ο Αμερικανός πρόεδρος ξέρει πώς να ανακάμπτει, δήλωσε η εκπρόσωπος στη διάρκεια συνέντευξης τύπου. Η Καρίν Ζαν Πιέρ διαβεβαίωσε ότι η Αμερικανική κυβέρνηση δεν κρύβει απολύτως καμία πληροφορία για τη φυσική κατάσταση του Προέδρου. Πληθαίνει ο αριθμός των ανθρώπων, τώρα προστίθενται και βουλευτές που λένε, των δημοκρατικών, που λένε στον Biden φύγε. Ελπίζω όταν θα λάβει τη δύσκολη και οδυνηρή απόφαση να αποσυρθεί, ελπίζω ότι θα λάβει τη δύσκολη και οδυνηρή απόφαση να αποσυρθεί. Τον καλό με σεβασμό να το κάνει, ανέφερε ο βουλευτής του Τέξας Λόιτ Ντόγκεν σε ανακοίνωσή του προς τα μέσα, ανακοίνωση επίσημη, έτσι. Ο πρόεδρος Biden έσωσε τη δημοκρατία μας λυτρώνοντάς μας από τον Τραμπ το 2020. Δεν πρέπει να μας παραδώσει ξανά στον Τραμπ το 2024. Πρέπει να είμαστε ειλικρινείς με εμάς τους ίδιους για το γεγονός ότι δεν ήταν απλώς μια φρικτή νύχτα αυτό που έγινε στο τηλεμαχία, δήλωσε στο CNN ο βουλευτής του Ιλινόι Μάικλ Κουίγκλι, και αυτός δημοκρατικός. Οι άνθρωποι θέλουν να είναι βέβαιοι ότι ο πρόεδρος και η ομάδα του είναι ειλικρινείς μαζί μας όσον αφορά την κατάστασή του. Υπογράμμισε ο γερουσιαστής Sheldon Whitehouse μιλώντας στο τοπικό κανάλι στο Rhode Island. Ο ίδιος είπε ότι τρόμαξε όταν ο Biden εμφανίστηκε πολύ μπερδεμένος και κάποιες φορές εντελώς χαμένος στο debate με τον Trump. Η Πελόζη και αυτή τον ψιλοάδιασε, ένα άτομο με επιρροή. Είπε δεν είμαι γιατρός, δεν μπορώ να πω τι θα γίνει σε 3-4 χρόνια, αλλά πιστεύω με βάση την εμπειρία μου ότι θα συνεχίσει να είναι ένας ηλικιωμένος πρόεδρος των ΗΠΑ. Τον άδειασε τον άνθρωπο. Μετά το debate, μετά την τηλεμαχία, ο Biden δεν έχει δώσει καμία ζωντανή συνέντευξη, ούτε συνέντευξη τύπου, κάτι που θα τον υποχρέωνε να μιλά, όπως και στην 90 λεπτή τηλεμαχία με τον Τραμπ, χωρίς αυτό το μηχάνισμα που λέγεται auto-cue που σας είπα. Γι' αυτό σας είπα αυτό. Τώρα,
κάποιοι τα ρίχνουν στους συμβούλους του και στη γυναίκα του. Πάντως, μία δημοσκόπηση που έγινε τώρα χθες σε 1100 άτομα, τον φέρνει 40-40 με τον Τραμπ. Ενώ η προηγούμενη του ιδίου μέσου, του Axios πάλι, τον έφερνε 39-41. 41 είχε ο Τραμπ. Αυτά να τα λέμε και αυτά. Ένας στους τρεις δημοκρατικούς πιστεύει ότι ο Biden πρέπει να παραιτηθεί. Και η δημοσκόπηση λέει ότι εάν ήταν αντιμέτωπη του Τραμπ η Μισελ Ομπάμα, θα συγκέντρωνε ποσοστό 50% έναντι 39% του Τραμπ. Η μόνη που τον νικά είναι η Μισελ Ομπάμα, ενώ ο κυβερνήτης της Καλιφόρνια, ο Γκάβιν Νιούσομ, έχει 39% έναντι 42% του Τραμπ. Ο πρώην πρόεδρος Μπάρακ Ομπάμα, ένας από τους στενότερους συμμάχους του Biden, εξέφρασε ανησυχίες σε ιδιωτικές συνομιλίες για τις πιθανότητες του Biden να νικήσει τον Τραμπ μετά την τηλεμαχία, λέγοντας ότι οι προκλήσεις του έχουν πλέον αυξηθεί σημαντικά. Εντάξει, τώρα έχουμε και άλλους δημοκρατικούς που λένε, ζητούν να αποσυρθεί η δημοκρατική, δεν έχουμε χρόνο τώρα, καθίστε εδώ. Το 66% των πολιτών στη Γερμανία ανησυχεί για την πιθανότητα εκλογής του Τραμπ. Η προηγούμενη δημοσκόπηση ήταν το 60%, τώρα ανησυχούν περισσότεροι. Στις 18 Σεπτεμβρίου θα ανακοινωθεί η ποινή στον Τραμπ για τη δίκη που έγινε για την κοπέλα εκεί που τον χαλάρωνε, είπαμε. Ήταν ο δικαστής Νέας Υόρκης, Χουάν Μέρτσαν, είπε ότι θα την ανακοινώσουμε στις 18 Σεπτεμβρίου, δηλαδή 6 εβδομάδες πριν από τις εκλογές. Τώρα δεν ξέρω τι μπορεί να σημαίνει αυτό, αν ξέρει κανένας ας μας πει. Πολύ γρήγορα, και θέλω να είναι και το κεντρικό μας θέμα στην απόψινή. Το Πολίτικο έγραψε τα σχέδια του Τραμπ για το ΝΑΤΟ. Θα μετασχηματίσει το ΝΑΤΟ μόλις αναλάβει. Σύμφωνα λοιπόν με τους πληροφοριοδότες του Πολίτικο, το σχέδιο Τραμπ σε αδρές γραμμές θα κινείται πάνω στους εξής άξονες. Αυτό θα είναι το ΝΑΤΟ 2 ταχυτήτων θέλει να κάνει. Οι ΗΠΑ θα απεμπολίσουν το ρόλο τους ως κύριου πόλου παροχής ασφάλειας στην Ευρώπη. Οι ευρωπαϊκές χώρες αναμένεται να αναλάβουν πολύ μεγαλύτερο στρατιωτικό ρόλο και φυσικά και οικονομικό βάρος. Οι ΗΠΑ θα διατηρήσουν την αεροπορική τους δύναμη και τις βάσεις τους στη Γερμανία, την Αγγλία και την Τουρκία. Θα διατηρήσουν επίσης τις ναυτικές τους βάσεις, Σούδα, μία από αυτές. Ο κύριος όγκος του πεζικού, των τεθωρακισμένων, της επιμελητίας και του υπερβολικού θα περνούσε από αμερικανικά σε ευρωπαϊκά χέρια. Άρα αυτές οι 50.000 που έχει στη Γερμανία θα φύγουν, θα αναλάβουν ευρωπαϊκά χέρια. Οι χώρες που δεν πληρούν το στόχο των αμυντικών δαπανών του 2% του ΑΕΠ ενδέχεται να μην λάβουν πλήρεις εγγυήσεις ασφάλειας από τις ΗΠΑ. 2 ταχυτήτων. Άμεση διαπραγμάτευση με τον Πούτιν για τα εδάφη που θα διατηρήσει η Ρωσία. Δέσμευση για να σταματήσει η επέκταση του ΝΑΤΟ με ιδιαίτερη έμφαση στην Ουκρανία και στη Γεωργία. Πίεση για άμεσο τερματισμό του πολέμου, πιέζοντας πιθανόν την Ουκρανία να παραχωρήσει κάποια εδάφη. Απέτηση από τα ευρωπαϊκά κράτη να αυξήσουν τις δαπάνες του ΝΑΤΟ πέρα από το στόχο του 2%. Οι ΗΠΑ θα παραμείνουν στο ΝΑΤΟ εάν οι ευρωπαϊκές χώρες παίζουν δίκαια και αυξήσουν τις συνεισφορές τους στη συμμαχία. Μετατόπιση του στρατού των ΗΠΑ περισσότερο προς αντιμετώπιση της Κίνας, με τους Ευρωπαίους να αναλαμβάνουν τη μερίδα του λέοντος στην Ήπειρό τους και στην Ευρασία. Άρα, αναλύστε αυτά, είναι πολύ σημαντικό θέμα, δεν έχω περισσότερο χρόνο να αναλώσω, αλλά είναι πολύ σημαντικά αυτά που λέει το Πολίτικο, αν κερδίσει ο Τραμπ, γιατί εάν τελικώς αποσυρθεί ο Biden και μπει για παράδειγμα η Μισελ Ομπάμα, το βλέπω δύσκολο να εκλέγεται, πάντα με βάση τα δεδομένα δημοσκοπήσεων. Η Wall Street Journal έχει δημοσιεύσει φωτογραφίες δορυφορικές για 4 βάσεις τηλεπικοινωνιών και ηλεκτρονικών υποκλοπών που έχει η Κίνα στην Κούβα. Καταλάβατε?
Πάμε στο τελευταίο μας θέμα. Ο Όρμπαν πήγε στο Κίεβο και είπε κατάπαυση του πυρός και συνομιλίες. Έρχεται λοιπόν τώρα, απαντά ο Ζελένσκι. Προσκάλεσα την Ουγγαρία και τον Όρμπαν να συμμετάσχουν στις προσπάθειες που καταβάλλονται εν ώψη της διοργάνωσης μιας νέας συνόδου κορυφής για την ειρήνη από την Ουκρανία, την οποία αρνείται, δεν θα καλέσουν, λέει, και τη Ρωσία, και η Ρωσία λέει κάνετε μόνοι σας. Ο αναπληρωτής επικεφαλής της Προεδρικής Διοίκησης της Ουκρανίας, Ιχόρ Ζόβκα, επιβεβαίωσε στην τηλεόραση ότι ο Ζελένσκι άκουσε την πρόταση κατάπαυσης του πυρός του Όρμπαν, αλλά του εξέφρασε τη δική του θέση ως απάντηση. Το ειρηνευτικό σχέδιο που προτείνει ο Ζελένσκι προβλέπει 3 πράγματα. Αποχώρηση ρωσικών στρατευμάτων, να δικαστούν οι αξιωματούχοι που προκάλεσαν τον πόλεμο στο Διεθνές Δικαστήριο και η Ρωσία να καταβάλει αποζημιώσεις για τις ζημιές που έχει κάνει στην Ουκρανία. Αυτά. Τώρα, απαντώντας στις δηλώσεις Τραμπ ότι εγώ θα τελειώσω 24 ώρες τον πόλεμο, ο Αντρέι Γέρμακ, που είναι ο ισχυρός άντρας, ισχυρότερος ίσως από τον Ζελένσκι αυτή τη στιγμή, ισχυρότερος ίσως από τον Ζελένσκι αυτή τη στιγμή, είναι στην Ουάσιγκτον και λέει, απαντώντας στον Τραμπ, η Ουκρανία δεν είναι έτοιμη να συμβιβαστεί με τη Ρωσία και να εγχωρήσει έδαφος της προκειμένου να τερματιστεί ο πόλεμος. Αυτά είπε σε δημοσιογράφους ευρισκόμενος στην Ουάσιγκτον. Αλλά δεν είμαστε έτοιμοι να συμβιβαστούμε στα πολύ σοβαρά ζητήματα και αρχές, την ανεξαρτησία, την ελευθερία, τη δημοκρατία, την εδαφική ακεραιότητα, την κυριαρχία. Η επίσκεψη Γέρμακ στη ΣΥΠΑ πραγματοποιείται λίγες μέρες πριν τη διεξαγωγή της Συνόδου Κορυφής του ΝΑΤΟ στην Ουάσιγκτον, όπου βασικό θέμα θα είναι ο πόλεμος. Ο Κουλέμπα που μίλησε εδώ στο Economist, στόχος μας είναι η επιβίωση και η νίκη, και είπε αναγκαίο να μην υπάρχει στρατηγική εξόδου, δηλαδή σχέδιο Β. Όταν υπάρχει σχέδιο Β, είναι αυτό που σκοτώνει το σχέδιο Α. Δεν υπάρχει εναλλακτική στο να στηρίξει κανείς τη νίκη της Ουκρανίας έναντι της Ρωσίας. Θέλετε δεν θέλετε, θα μας στηρίξετε. Αν επιτρέψουμε τη νίκη της Ρωσίας, θα οδηγήσει σε παγκόσμιες συγκρούσεις. Οι σύμμαχοι της Ρωσίας θα δημιουργήσουν προβλήματα σε άλλα κομμάτια της Υπήρου. Όσοι μας στηρίζουν πολλές φορές μας πρότειναν το σχέδιο Β. Εμείς όμως επιμένουμε στο σχέδιο Α γιατί έχουμε το δίκαιο με το μέρος μας. Δεν θα πρέπει να φοβόμαστε την κλιμάκωση του Πούτιν όταν λαμβάνουμε αποφάσεις. Και είπε, έχοντας υπόψη τον αγώνα του 1821, εμπνεόμαστε από την κραυγή των Ελλήνων ελευθερία ή θάνατος. Είμαστε ευγνώμονες στον Κυριάκο Μητσοτάκη για τη βοήθεια που παρέχει. Μέσα από συλλογική δράση θα επικρατήσουμε. Ο Ζελένσκι απαντώντας στον Τραμπ. Εάν ο Τραμπ έχει σχέδιο για τον τερματισμό του πολέμου, θα πρέπει να το αποκαλύψει σήμερα και να μην βλάψει την κυριαρχία της Ουκρανίας. Το CNN αναφερόμενο στον Οργανισμό Συνεργασίας της Σανγκάης, στον οποίο έγινε πλήρες μέλος και η Λευκορωσία, είπε ότι δημιουργείται ένα νέο μπλοκ στην περιοχή, στο οποίο δεν έχουν θέση οι ΗΠΑ. Τελικώς ο Στόλτεμπεργκ ήθελε να πάρει απόφαση στο ΝΑΤΟ να δεσμευτεί για τα επόμενα χρόνια να δίνει κάθε χρόνο 50 δις. Τελικώς λήφθηκε απόφαση μόνο για 40 δις για ένα χρόνο και θα επανεξεταστεί η κατάσταση στο μέλλον. Ο Γενικός Γραμματέας Στόλτεμπεργκ απέτυχε να αναγκάσει τους συμμάχους να αναλάβουν πολυετείς οικονομικές δεσμεύσεις για τη στήριξη της Ουκρανίας, αναφέρει το Γερμανικό Πρακτορείο Ειδήσεων. Ο Υπουργός Άμυνας της Ρωσίας Μπελούσοφ. Η Δύση ήταν αυτή που προετοίμασε και προκάλεσε την Ουκρανική κρίση και τώρα την παρατείνει σκοπίμως για να προκαλεί προβλήματα στην Ρωσία. Ο Υπουργός Άμυνας της Σλοβακίας Ρόμπερτ Καλίνιακ είπε ότι ποτέ δεν πρόκειται να σταλούν στρατεύματα στην Ουκρανία της Σλοβακίας. Ο Ζελένσκι ψήφισε νόμο που επιτρέπει σε ξένες εταιρείες να αγοράζουν γεωργική γη στην Ουκρανία.
Αυτή τη στιγμή 3 εταιρείες έχουν αγοράσει 17 εκατομμύρια εκτάρια γεωργικής γης στην Ουκρανία. Αυτό είναι ελαφρώς λιγότερο από το μισό της συνολικής γεωργικής γης που είναι 42,7 εκατομμύρια εκτάρια. Μια ακόμα τέτοια αγορά και όλη η ουκρανική γη θα έχει φύγει από τα χέρια των Ουκρανών και θα είναι στα χέρια ξένων εταιριών. Οι Ευρωπαίοι δεν πιστεύουν σε μια στρατιωτική νίκη της Ουκρανίας. Σύμφωνα με τον Guardian, έγινε έρευνα από Ευρωπαϊκή Δεξαμενή Σκέψης, στην οποία συμμετείχαν 20.000 άτομα από 15 ευρωπαϊκές χώρες. Και φαίνεται ότι μειώνεται η στήριξη των Ευρωπαίων στον πόλεμο στην Ουκρανία. Ερντογάν, μετά την συνάντηση με τον Πούτιν, αυτή τη στιγμή ο όγκος των 55 δισεκατομμύριων δολαρίων των εμπορικών συναλλαγών δεν είναι πολύ σημαντικός για μας. Στόχος μας είναι να φτάσουμε τα 100 δισεκατομμύρια. Πιστεύω ότι μπορούμε να φτάσουμε αυτά τα 100 δισεκατομμύρια δολάρια εύκολα. Έχουμε τέτοιες δυνατότητες. Από τουριστική άποψη, αυτά να τα ακούει ο κύριος Μητσοτάκης, ο κύριος Γεραπετρίτης και η κυρία Ντόρα Μπακογιάννη. Όλα αυτά τα πρωτοκλασσάτα στελέχη που διέριξαν τις γέφυρες. Προσέξτε τώρα. Από τουριστική άποψη ήταν πολύ σημαντικό για εμάς ότι ήρθαν στη χώρα μας περίπου 7 εκατομμύρια τουρίστες. Αυτό ξέρει σημαίνει πάνω από 15 δισεκατομμύρια δολάρια μόνο από τους Ρώσους. Είναι σημαντικό να φιλοξενούμε Ρώσους τουρίστες στην Τουρκία. Η ειλικρίνειά μας σε αυτό το θέμα συνεχίζεται με την ίδια αποφασιστικότητα. Βέβαια, αφού κονομάται, θα συνεχίσουμε με τον ίδιο τρόπο. Αρκεί οι Ρώσοι τουρίστες να είναι ικανοποιημένοι με την Τουρκία. Και είπε, καλό τον Πούτιν να έρθει στην Τουρκία και ο Πούτιν είπε, θα την επισκεφθώ. Και δεσμεύτηκαν για δεύτερο εργοστάσιο πυρηνικό εργοστάσιο παραγωγής ηλεκτρικής ενέργειας στη Συνόπη του Πόντου. Αυτά έχουμε κι άλλα. Τελειώσαμε. Τέλος χρόνου. Λοιπόν, αυτά. Προσπαθούμε να διοργανώσουμε την εκδήλωση με τα παιδιά του συμμετέχω για την Κύπρο. Αν έχουμε νεότερα θα σας ενημερώσω. Εσείς συνεχίζετε να μπαίνετε στο περισσότερα, να εγγράφεστε στο συμμετέχω, δεν κοστίζει τίποτα, ούτε σας δεσμεύει τίποτα. Οποτεδήποτε πείτε άστους αυτούς δεν μ' αρέσουν, γίνεται απεγγραφή. Άρα ελάτε να αρχίσουμε τις διαδικασίες της ανταλλαγής απόψεων, ενημέρωση και ανταλλαγής απόψεων. Και φυσικά στηρίζουμε το κανάλι μας, μου αρέσει, σχόλια και κάτω από το συμμετέχω υπάρχουν τρόποι που μπορείτε να βοηθήσετε το κανάλι εφόσον έχετε τη δυνατότητα και το θέλετε. Λοιπόν, αυτά. Καληνύχτα, να είστε όλες και όλοι καλά. Καληνύχτα.